πάντα εδώ, ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης. Χαίρετε κυρία Μπράνσο. Εδώ Βέρτα Λουίς Σίμονς. Ναι,
Τσάι βασικά και ένα σερνό πάρτι για το φιλανθρωπικό σωματείο σουφραζέτες της Τετάρτης. Φυσικά υπάρχει και της Πέμπτης. Εμείς όμως είμεθα της Τετάρτης. Η μητέρα μου, ξέρετε, αείμνηστος Μαρκέλα Πίνεϊ Ντάουντ, πρωτοπόρος του πολιτισμού, είχε μεταναστεύσει εδώ από μικρή και ίδρυσε το Ενάγο Σωματείο. Ορίστε, μισό. Μυρτώ, πόσες σουφραζέτες δεν έχουν έρθει απόψε? Είναι εδώ καμιά 50 γριές. Εσύ όμως πες 100. Ναι, κύριε Μπράντσο, 75. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η Οφιλία Μακάρντι βάζει στο πιάνο ένα κονσέρτο του Μότσαρτ. Τι να σας πω. Ναι, αλλά η Οφιλία Μακάρντι σε λίγο κοντεύει να τελειώσει. Μην ανησυχείς, θα κάνει encore. Και αν δεν τη χειροκροτήσουν. Κακό του κεφαλιού του, θα πέσει μέσα με το μετανιό σου. Γνωρίζω χρόνια την Οφιλία. Μαμά! Ναι, κύριε Μπράνσο, μπορείτε να το πείτε και έτσι. Προσφέρουμε διασκέδαση απόψε, εγώ και η θυγατέρα μου Μυρτώ Σίμονς. Δεν ξέρω αν το σημειώσατε. Τι είναι αυτό που φοράς, παιδάκι μου? Γιατί τι έχει? Τι να πω στη γυναίκα? Να σου πω πες ό,τι θες, βάλε τις άλτσες, λέγε. Ναι, κύριε Μπράνσο, επαναλαμβάνω, η θυγατέρα μου Μυρτώ Σίμονς φοράει απόψε ένα φόρεμα φλωράλ. Τι να σας πω, πολύ ωραίο. Με κάτι ζέρμπερες να. Είναι τόσο εφαρμοστό που οι ζέρμπερες θα πεταχτούν άμψο. Ναι. Κλείστο όμως, πρέπει να αρχίσει το σερβίρισμα. Μην ανησυχείς, είναι όλα έτοιμα. Όταν τελειώσει το χειροκρότημα θα ανοίξουμε την τραπεζαρία και θα αρχίσει η μασαμπούκα. Μασαμπούκα, καλά. Ναι. Ναι, κύριε Μπράνσο. Φυσικά οι αίθουσες και τα σαλόνια είναι γεμάτα τριαντάφυλλα και αρχιδές. Όχι. Τι όχι? Όρχιδες. Ορίστε. Ναι. Βέβαια, αυτό είναι το πρώτο πάρτι μετά από καιρό. Φυσικά και υπάρχει δικαιολογία. Απλά δεν θέλω να δημοσιευθεί. Ο καθένας έχει τα προβλήματά του, Χριστί μου. Ορίστε. Τη λίστα των προσκεκριμένων. Μισό λεπτό. Κλείστο. Να σας πάρω εγώ αργότερα. Ευχαριστώ πολύ. Να σου πω, ξέχασα να σε ρωτήσω. Θα έρθει και πια. Ποια παιδί μου? Πια, μαμά, ή πώς τη λες, σουβενίρ. Σοβενέ, παιδί μου, άκου σουβενίρ, σοβενέ. Φυσικά και θα έρθει. Είναι μακρινή συγγενής και αριστοκράτης από Κούνια. Ο πατέρας της δούλευε με τον Buffalo Bill. Θυμάσαι, σε εκείνη τη δεξίωση που φόραγε εκείνο το γελίο καπέλο. Έχος. Συμμαζέψω, Πρέπει να εντυπωσιάσεις την κυρία Σοβενέ. Έχει εγγονό στην ηλικία σου. Και ποιο το όφελος με το θείο έργο που στο σπίτι. Είπαμε αυτό το θέμα να μην το θίξουμε απόψε. Εντάξει, σκοπός του απόψινού πάρτι είναι το δικό σου τεμπούτο. Μαζέψαμε όλες τις μουστόβριες για να μας φέρουν γαμπούς. Καλά, κορυδευόμαστε τώρα μεταξύ μας. Ποιος άντρας να πατήσει εδώ μέσα να με δει, ρε μαμά? Το πάρτι γίνεται απόψε επειδή είναι πιο θείος. Παίζει πινάκλα στην πυροσβεστική της Τετάρτης Λεωφόρου. Δόξης ο Θεός να λέμε που δεν άναψε και καμία φωτιά. Μυρτώ, έχεις τόσα πολλά να μάθεις. Δεν με νοιάζει τι λένε. Κάθε κορίτσι έχει μια γλύκα. Έρχεται κάποιος, παίρνει τη γλύκα και την αξιοποιεί. Αλλά, έλα, πρέπει να το συναντήσεις τη γατέρα, εδώ είναι το μυστικό. Ναι, και όπου θα πάω όλοι θα μουρμουρίζουν, την ξέρεις αυτή? Είναι η ανιψιά του έργου Ντάου, του μεγαλύτερου ψώνιου σε ολόκληρη την πόλη. Μου το υποσχέθηκες. Καλά, ας βάλουμε τώρα στην τραπεζαρία αυτούς που έχουμε μέσα. Ωραία. Όταν μαζευτούν και τις καλωσορίσεις εκ μέρους της γιαγιάς σου, μην ξεχάσεις να κάνεις και μια αναφορά. Βεβαίως θα κάνω μια αναφορά στη γιαγιά. Και μετά από αυτό, λέω να κάνω και μια αναφορά στο θείο έργο και στο φίλο του Χάρβεϊ. Στο διάλογο το Χάρβεϊ! Μπράβο, Μυρτώ. Μπράβο. Φώναξε να σε ακούσουν όλες οι σουφραζέτες της Τετάρτης. Μου υποσχέθηκες ότι θα ξαναπείς αυτό το όνομα και όμως το είπες. Εντάξει, ρε μαμά, συγγνώμη, αλλά είσαι σίγουρη ότι δεν θα έρθει εδώ ο θείος να συστήσει το χάρτη σε όλους και να τα κάνουμε μαντάρα? Σιγουρότατη. Ρε μαμά, γιατί έπρεπε να ζει μαζί μας ο θείος? Αλλό! Δεν ζει μαζί μας ο θείος, εμείς ζούμε μαζί του. Και με το Χάρβεϊ μαζί. Με το υποσχέθηκες. Και γιατί έπρεπε η γιαγιά να αφήσει όλη της την περιουσία στο θείο έργου? Δεν ξέρω. Υποθέτω επειδή πέθανε στα χέρια του. Ξέρεις, οι άνθρωποι γίνονται πολύ συναισθηματικοί στα τελευταία τους. Βλακίες. Μια χαρά μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν τη διαθήκη τους πριν φτάσουν στα τελευταία τους. Σταμάτα το κήρυγμα, Μυρτώ. Δεν αρμόνισε ένα κορίτσι της ηλικίας σου και οι άντρες το απεχθάνονται.
να μην ξεχάσεις τη γιαγιά. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Έλα. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι το πιάτο της κυρίας Μακάρτη σταμάτησε να παίζει. Λες να έχουμε τέτοια τύχη? Μπράβο, εξαιρετικό κομμάτι, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραίο κομμάτι, το λάτρεψα. Βολέψου, Χάρβι. Συγχώρεσέ με για λίγο, πρέπει να απαντήσεις στο τηλέφωνο. Παρακαλώ. Όχι, όχι, πήρατε λάθος αριθμό. Σας ομιλεί ο Elwood P. Dow. Αν είμαι καλά. Καλά, ευχαριστώ. Και ποιο είναι το όνομά σας, αγαπητή μου? Κυρία Έλση Γκρίνεβα. Χάρη, ξέρουμε καμία κυρία Έλση Γκρίνεβα? Μάλλον όχι, Και πώς είστε σήμερα, αγαπητοί μου? Πώς είπατε? Βεβαίως! Βεβαίως και θα γίνω μέλος και στη δική σας λέσχη. Ανήκω σε πολλές λέσχες, ξέρετε. Στη λέσχη του Πανεπιστημίου, στη λέσχη του Αρκτούρου, στη λέσχη του Πινάκη, που στεγάζεται στο κτίριο της πυροσβεστικής, της 4ης Λεωφόρου. Ναι. Περνάω πολύ χρόνο εκεί. Ή στο μπαρ του Τσάρλι, ή σε εκείνο του Έντι. Με συγχωρείτε. Και πώς λέγεται η δική σας λέσχη, αγαπητή μου? Πώς είπατε? Χάρη, λέει ότι είναι η λέσχη της κυνηγημένης Αλεπούς. Ναι. Έχει και πόνους εγγραφής, λέει. Ένα κλαδευτήρι για τις τριανταφυλιές και ένα μηνιαίο περιοδικό με όλα τα νέα της Αλεπούς. Ναι. Της κυνηγημένης Αλεπούς, έχει δίκιο. Ασφαλώς και θα γίνω μέλος και στη δική σας λέσχη. Μισό λεπτό. Χάρβι, συμφωνείς? Ο Χάρβι συμφωνεί. Ναι, 2 συνδρομές παρακαλώ. Στείλτε τα όλα με το ταχυδρομείο. Ελπίζω κάποια στιγμή να έχω τη χαρά να συναντηθούμε από κοντά, κυρία Έλση Γκρίνεβα. Χάρβι, λέει ότι θέλει να με συναντήσει. Πότε? Πότε θέλετε να συναντηθούμε, κυρία Έλση Γκρίνεβαλ? Και γιατί όχι σήμερα? Η αδελφή μου έχει καλέσει μερικές φίλες της και θα ήταν τιμή μας να παρευρεθείτε. Ναι, σημειώστε την οδό. Η οδός είναι... Η οδός είναι... Η οδός είναι, Έλγιν! Οδός... Λόρδου. Έλγιν 192. Ναι. Γράψτε τον εκεί που πρέπει, σας παρακαλώ. Ευχαριστώ. Χάρη, δεν νομίζω ότι πρέπει να πάμε πάνω να ευχαριστούμε. Το ίδιο νομίζω και εγώ. Καλησπέρα, κυρία Τζόνσον. Καλησπέρα σας, κύριε. Δεν θυμάμαι που έχω πάρει τη λίστα των προσκεκλημένων και πρέπει να τη δώσω στην κυρία Μπράνσον. Κυρία Τζόνσον. Μάλιστα, κυρία. Έχετε δει κάπου τη λίστα? Όχι, κυρία. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου και κοιτάξτε πάνω στο κομμωδίνο. Μάλιστα, κυρία. Ευχαριστώ. Μαμά, η Φιτιά, μαμά, η Σάββανο. Η Σοβενέ, παιδί μου, άκουσα να περιμένω να πάρω θέση. Καλά, είναι έτσι, ναι. Βέτα, Λουίς Σίμονς. Θεία Έφελ. Αμά και ξαναμά. Δεν θες χρυσή μου. Νόμιζα πως είχες πεθάνει. Είμαι ολοζώτερη, Θεία Έφελ, ευχαριστώ. Από εδώ η κόρη μου Λιτών. Γεια σας, αγάπη μου. Στη γιαγιά σου.
αυτό. Να σας φέρω ένα τσάι. Ντροπή του. Κι εγώ που ήρθα ειδικά για αυτόν. Έχω χρόνια να τον δω. Έλεγα τελευταία. Τι θέλεις αγάπη μου, γιατί με τραβάς? Θα σκάσετε με το ζωντανό, θεία μου, εγώ για σας. Άφησε το ζωντανό ήσυχο. Έλεγα λοιπόν τελευταία. Μα τι στην οργή συμβαίνει με τον Αλουντάου? Δεν έρχεται στους χορούς αποφύτων του Γέου. Έχει χρόνια να φανεί και στις υποδρομίες. Μήπως έβλεψε με τίποτα παρέες? Όχι, κυρία Έθελ. Τι έθελε. Πάρτα, παιδί μου. Είναι ευτυχής όλη του Βέτα, Λουίς. Ναι. Είναι πανευτυχής, κυρία Έθελ. Μην ανησυχείτε γι' αυτό. Α, σας βλέπω, κυρία Κάμινγκς. Γεια. Η κυρία Κάμινγκς. Ω, η Φραν Κάμινγκς είναι αυτή. Oh yes. Τι φρικαλέα εμφάνιση. Είπα και. Μάλλον απέτυχε στο γάμο της, δεν νομίζεις? Αν αυτή σας φαίνεται φρίκι, που να δείτε τον άντρα της. Δεν χρειάζεται. Οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους. Και η κοπριά στα λάχανα. Στα λάχανα. Ελάτε, Πάμε θείο. τώρα μέσα. Θεία Έθελ! Ευλογημένη να είσαι, αγόρι μου. Θεία Έθελ, τι ωραίο να επιστρέφει σπίτι και να σε υποδέχεται μια όμορφη γυναίκα. Δεν έχεις αλλάξει καθόλου παλιόπαιδο. Ω, είστε και οι δύο γλυκύτατες. Έλου, έχει έρθει η ηλιογραφία σου. Αλληλογραφία, ξου. Την έχω στο δωμάτιό σου. Στο δωμάτιο ξου. Τι, Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Και τώρα, Θεία Έθελ, θα ήθελα να σας γνωρίσω. Θεία, πήγα μέσα, μην χάσουμε το πάρτι. Ναι, θεία, έχει και καφέ αν θέλετε. Μου αρέσει το τσάι και σταματήστε να με τραβολογάτε εσείς οι δυο. Έλου. Ποιο βράδυ από την επόμενη εβδομάδα θέλεις να φάμε παρέα? Οποιοδήποτε θέλετε εσείς, Θεία μου. Και τώρα, Θεία, να σου γνωρίσω τον Χάρβεϊ. Όπως βλέπετε, πρόκειται για φούκα. Φούκα. Ένα μεγάλο λευκό κουνέλι. Ύψος 2,10, μπορεί και 2,15. Θα υποθυμίσω σίγουρα. Χάρβεϊ, από εδώ είναι η Θεία Έθελ. Είναι από τις παλαιότερες και πιο αγαπημένες μου φίλες. Είναι εκείνη που... Πώς? Ναι, αυτή ακριβώς είναι. Θεία Έθελ, μου είπε ότι θα σας αναγνώριζε παντού. Έτσι σου είπε. Και τώρα, μας συγχωρείτε, πρέπει να συστηθούμε και στις υπόλοιπες φίλες. Θεία Έθελ, στέκεστε στον δρόμο. Έτσι, μπράβο. Περίμενε. Του φτιάχνει το παπιόν. Και τα αυτιά. Χάρβεϊ, μισό λεπτό έρχομαι. Θεία, βλέπω παρεξηγηθήκατε με το Χάρβεϊ. Μη σας παρακαλώ, μη. Έτσι τους κοιτάζει όλους στην αρχή. Είναι ο τρόπος του. Αλλά σας συμπάθησε. Σας διαβεβαιώ, σας συμπάθησε πολύ. Έρχομαι, Χάρβεϊ! Πού είναι η πόρτα? Όχι, θεία, θεία, Πού μην είναι φύγετε. η πόρτα? Θεία, έχει και τσάι, έχει και γάλα, και καφέ, και χυμό. Φεύγω. Θεία, Έφυγα. θεία, έχει και μοσχαράκι, και κλειστό μοσχαράκι και λεμονάδο που την έχει εμείς στη Μπεκαρίδια. Καλοπούλα, μακαλιάρα, σκορδαλιά, θεία. Έφυγε. Έφυγε. Ωραία, θα βρω κι εγώ τώρα. Ήρθω, λέω. Έλα εδώ. Αυτός έχει πάει εκεί μέσα και συστήνει το Χάρβεϊ σε όλους. Εγώ δεν μπορώ να τους αντικρίσω πια. Μας έχει κάνει ξεφτύλα. Ήρθω, προσποιήσω ότι φτιάχνω τα μαλλιά σου. Παράτο με θα τσιρίξω και θα γίνουμε θέαμα. Τα χαμογέλα, παίζουμε τώρα. Άνοιξε το βλέμμα του, μίλησέ μου, πάντα έρχεται όταν του φωνάζω. Ρε μαμά, μια απορία έχω. Τόσα ατυχήματα γίνονται κάθε μέρα. Χάθηκε να βρεθεί εκεί πέρα. Μια νταλίκα. Να το πατήσει να τελειώνουμε. Ήρθω με ησύμως, τρέπομαι για λογαριασμό σου. Αυτό δεν είναι λάθος του θείου σου. Μπα και κοινός είναι. Έλα, παιδί μου, σου λέω. Χαμογέλα. Τα μαλλιά μου, πρόσεχε. Αυτή είναι η κοσμική στήλη. Να, μαμά, τώρα μιλάει και στην κυρία Κάμινγκς. Φεύγει κι αυτή, κοίτα. Κυρία
Γιατί τι φοράτε? Ένα τσιτάκι Βεραμάν. Και πώς λέγεστε? Κυρία Γκρίνεβαλτ. Μισό. Ξέρουμε κάποια κυρία Γκρίνεβαλτ? Όχι. Με τσιτάκι Βεραμάν. Ούτε! Ναι, κυρία Γκρίνεβαλτ, με το τσιτάκι Βεραμάν. Συγγνώμη, ποιος σας κάλεσε? Α, ο κύριος Ντάουν. Ναι, ευχαριστώ πολύ επίσης, αλλά έχετε κάνει κάποιο λάθος. Γεια σας. Τι έγινε? Μία φίλη του Έλγουτ. Μια φίλη του Έλγουτ, Τώρα μιλάει και με την κυρία Ράμου. Έλγουτ! Έλγουτ! Έλα εδώ να σου πω κάτι. Τι θέλεις? Σου υπόσχομαι ότι αυτή είναι η τελευταία φορά που ο θείος σου ολτροπιάζει μέσα σε αυτό το σπίτι. Τι εννοείς? Μη σε νοιάζει, εσύ πήγαινε έξω και χαμογέλα σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Έτσι είναι καλά! Έτσι είναι πολύ ωραία. Καλά, αλλά δεν πρόκειται να συμφωνήσετε. Όλα φύγατε. Γλυκύτατη είναι. Έλγουτ, Ναι, Βέτα. sit down there, please. Here. Here. Έλγουτ, μπορείς σε παρακαλώ να περιμένεις εδώ, μέχρι να τελειώσει η δεξίωση που γίνεται εκεί. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, Βέτα, Λουίς. Τώρα έχω χρόνο και είναι όλος δικός σου. Θέλεις να περιμένει και ο Χάρβεϊ μαζί μας? Να περιμένει. Να περιμένεις, Χάρβεϊ. Βολέψου, Χάρβεϊ. Η Βέτα είπε ότι θέλει να μας μιλήσει. Είπε ότι είναι κάτι σημαντικό. David Lawrence, ο εραστής της Lady Chatterley. Μάλλον θα θέλει να μας χαρεί για την καλή εντύπωση που κάναμε στις φίλες της, δεν νομίζεις? Πώς? Ναι, ο David Lawrence είναι Βρετανός, αλλά το συγκεκριμένο μυθιστόρημα γράφτηκε στη Φλωρεντία από το 1926 μέχρι το 1928. Τολμηρό για την εποχή του, δεν νομίζεις? People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are evil when you're gone. People are strange. Faces come out of the rain when you're strange. No one remembers your name when you're strange. When you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. No one remembers your name when you're strange, when you're strange, when you're strange. Η Κία Σίμονς έλεγε 192, σωστά?
Λόρδο Έλγιν, παρακαλώ. Ζητώ συγγνώμη. Ξέχασα το λόρδο του δρόμου. Ξέρετε, γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε σε αυτό το σπίτι. Είναι μεν παλιό, αλλά εμείς το αγαπάμε. Και θέλετε να φέρετε τον αδελφό σας για θεραπεία, Ποιο είναι το όνομά του? Ω Θεέ μου. Κυρία Σίμονς, ποιο είναι το όνομα του αδελφού σας? Ξέρετε, η ζωή δεν ήταν καθόλου εύκολη για μας. Τέλος πάντων, λέγεται Down. Elwood P. Down. Elwood P. Down. Ηλικία? 47. Γεννημένος 24 Απριλίου. Είναι Ταύρος. Ταύρος. Ζώδιο Ταύρος. Εγώ είμαι Λέων. Η κόρη μου γεννήθηκε. 47. 47. Είναι έγαμος? Α, Α. άγαμος. Α. Ναι, ξέρετε, ζούσε με τη μαμά, ήταν αυτό που λέμε παιδί του σπιτιού. Μάλιστα, κατάλαβα. Τον φέρατε μαζί σας? Βεβαίως, είναι κάτω, περιμένει στο ταξί. Κάνει πάντα αυτό που του λέω. Μάλιστα. Wilson! Wilson! Κάτω σε περιμένει ο κύριος Ντάουτ σε ένα ταξί. Συνόδεψε τον ευγενικά στο δωμάτιο 24 στην Νότια Πτέρυγα. Ευγενικά. Ναι, Wilson, ευγενικά. Από εδώ η αδελφή του, κυρία Βέντε Λουίς Σίμονς. Χαίρετε. Θα τον συνοδέψω. Πολύ ευγενικά. Ευχαριστώ. Ο κανονισμός, κυρία Σίμονς, και τα νοσήλια. Αυτά με τη δικηγόρο της οικογένειας και ξέρετε, νομικό κυρία Γκάφνη. Μέρι Γκάφνη. Μάλιστα. Μισό λεπτό να δω αν ο Δόκτωρ Σάντερσον είναι μέσα. Ποιος Δόκτωρ Σάντερσον? Εγώ ζήτησα να μας δει απευθείας ο Δόκτωρ Τσάμλι. Ξέρετε, ο Δόκτωρ Σάντερσον βλέπει τους πάντες. Ο Δόκτωρ Τσάμλι, μόνο εξαιρετικές περιπτώσεις. Και αυτές τις κρίνει ο ίδιος. Ξέρετε, δεν μου αρέσει καθόλου η ιδέα να μας δει μια δευτεράντζα. Δευτεράτσα! Ε. Ο Δόκτωρ Σάντερσον δεν είναι δευτεράτσα. Μπορεί να βγει και πρόσφατα από τη σχολή, αλλά ο Δόκτωρ Τσάμλι τον επέλεξε ανάμεσα σε 12 μεταπτυχιακούς. Ναι. Είναι πραγματικά πολύ γλυκός. Με τους ασθενείς, θέλω να πω. Μπορείτε να του πείτε ότι περιμένω εδώ, παρακαλώ. Μάλιστα. Βέντα Λουίς, δεν είναι υπέροχο. Εντάξει, να προχωρά. Ω, αδερφέ. Καλέ, τρόμαξα. Με συγχωρείτε, κυρία Σίμονς. Είμαι ο Δόκτωρ Σάντερσον. Η Miss Kelly μου είπε πως ανησυχείτε για τον αδερφό σας, τον κύριο Elwood P. Down. Καθίστε, παρακαλώ. Ξέρετε, γιατρέ, δεν θέλω να νομίζετε ότι είμαι πάντα τόσο αναστατωμένη, αλλά δεν μου είναι καθόλου εύκολο, γιατρέ. Φυσικά δεν είναι εύκολα αυτά τα πράγματα για τις οικογένειες των ασθενών. Σας καταλαβαίνω. Ευχαριστώ. Και πότε υπέπεσε στην αντίληψή σας αυτή η παράξενη συμπεριφορά του αδερφού σας? Αμέσως μετά το θάνατο της μαμάς. Ναι, ξέρετε, όταν εγώ και η κόρη μου ήρθαμε από το Σικάγο για να συγκατοικήσουμε μαζί του. Η θεία από το Σικάγο. Καλά, η κόρη από το Σικάγο. Συγχωρείτε. Η κόρη από το Σικάγο. Έβλεπα ότι αυτός... Το βλέπα ότι αυτός... Ότι αυτός τι? Μην πιέζεστε, κυρία Σίμονς, με την ησυχία σας. Αφήστε τον να βγει, θα περιμένω. Βγήκε. Γιατρέ, θέλω ό,τι πούμε να μείνει μεταξύ μας. Δεν είμαι κουτσομπότης, κυρία μου. Είμαι ψυχίατρος. Λοιπόν, γιατρέ, ο Έλγουτ πίνει. Υπερβολικά. Υπερβολικά! Δεν ξέρω αν είναι υπερβολή ένας άντρας να γυρνάει στα μπαρ κάθε βράδυ. Παρέα με αλήτες, να μπεκροπίνει, μετά να τους φέρνει σπίτι, να χαρτοπέζει, να τους ταΐζει, να τους δίνει χρήματα. Αν αυτό δεν είναι υπερβολή, τότε τι είναι?
Δεν αμφισβήτησα τη δήλωσή σας, κυρία Σίμονς. Ρώτησα απλώς αν ο αδερφός σας πίνει. Ναι. Οριστική απάντηση ο Έλβουτ πίνει. Αλλά θέλω να τον κρατήσετε και για ένα ακόμα λόγο εδώ, γιατρέ. Δεν αντέχω άλλο το Χάρβεϊ. Γιατρέ! Δεν νομίζετε ότι η μητέρα μου θα έπρεπε να μας έχει ενημερώσει για το Χάρβεϊ? Τι να σας πω, δεν ξέρω. Ξέρω όμως εγώ. Αν ήμουν στη θέση της θα είχα ενημερώσει. Και αυτός ο Χάρβεϊ, ποιος είναι? Ένα κουνέλι. Κουνέλι. Μάλιστα. Αλλά ποιος είναι ακριβώς? Ένας από τους αλήτες στον μπαρ που του αναφέρατε? Σας είπα, γιατρέ, ένα τεράστιο λευκό κουνέλι. Γύρω στα 2-2-10. Ένας Θεός ξέρει γιατί θα έπρεπε να ξέρω. Ζει όμως καιρό μέσα στο σπίτι. Το κουνέλι ζει στο σπίτι. Τώρα, κυρία Σίμονς, για να καταλάβω. Γιατρέ, θα το ξαναπώ. Ο αδερφός μου επιμένει ότι ο καλύτερος του φίλος είναι ένα τεράστιο λευκό κουνέλι. Το κουνέλι τον λένε Χάρβεϊ. Ο Χάρβεϊ ζει μέσα στο σπίτι. Ο Έλβουτ και ο Χάρβεϊ πάνε παντού μαζί. Καλά με εδώ. Πάμε άλλο. Εδώ παντού. Εδώ θα μείνουμε. Είπαμε εδώ θα μείνουμε. Συνεχίζω. Ο Έλβουτ και ο Χάρβεϊ, όπως σας είπα, πάνε παντού μαζί. Ο Έλβουτ βγάζει εισιτήρια στο τρένο και στο θέατρο και για τους δύο. Έχει χάσει το ενδιαφέρον του για οτιδήποτε άλλο. Εγώ προσπαθώ να φέρω την Μυρτώ σε επαφή με αξιοπρεπείς ανθρώπους. Κουνέλι και Μυρτώ. Κουνέλι και Μυρτώ. Όχι, δεν είναι κουνέλι Μυρτώ. Το Μυρτώ μου είναι το κουνέλι μου. Όχι, με βέρνεψες. Η Μυρτώ μου είναι η κόρη μου. Και είναι σε ηλικία γάμου. Ηρεμήστε, βλέπω λίγο νευρικό. Όπως σας είπα, είναι σε ηλικία γάμου. Και πρέπει να μπει στην καλή κοινωνία οπωσδήποτε, γιατρέ. Οπωσδήποτε. Σήμερα είχα καλέσει τις σουφραζέτες της Τετάρτης. Τις σουβακιές. Τις σουφραζέτες της Τετάρτης. Και ήρθε και μου τα έκανε μουσκεμα. Ποια? Ποια! Αυτά και πήγα και τα άλλα, παρακαλώ! Μουσκεμα. Κυρία Σίμονς. Καθίστε. Γιατί είστε τόσο πολύ τελικός? Καθίστε. Εγώ πού να κάτσω? Γιατρέ, θα σας πω και κάτι ακόμα που δεν το έχω πει ποτέ σε κανέναν. Μάλιστα. Το βλέπω κι εγώ αυτό το κουνέλι. Ηρεμήστε, σας είπα. Μην το πείτε όμως πουθενά. Ελάτε, καθίστε εδώ. Θα πάμε κι εδώ. Ελάτε. Κυρία Σίμονς, βλέπω τα νεύρα σας τώρα τελευταία είναι τεταμένα. Είναι. Η θλίψη για το θάνατο της μητέρας σας. Μεγάλη θλίψη. Κάνετε τον ύπνο σας. Τον χάνω. Κάνετε την ψυχραιμία σας με το παραμικρό. Και εσείς δεν τη χάνατε, γιατρέ, αν συμπεριπούσατε με αυτούς τους δύο. Κάνετε την όρεξή σας. Όχι. Έχω ρέψει, δεν με βλέπεις. Σαν το κεράκι της λαμπρής έχω γίνει. Ήρεμα. Ήρεμα, λέμε. Ακούστε, κανείς δεν έχει όρεξη να κάτσει ένα τραπέζι με τον αδερφό μου και το κουνέλι του. Γιατί ξέχασα να σας πω, όταν σερβίρουμε φαγητό, σερβίρουμε και το Χάρβεϊ. Κυρία Σίμονς, είστε λίγο κουρασμένοι. Wilson! Μην ανησυχείτε, θα σας βοηθήσω εγώ. Μισκέλη! Μισκέλη! Χαλαρώστε. Επιστρέφω αμέσως. Wilson! Μισκέλη! Wilson! Καλέ, γιατί φωνάζει. Ας πάω κι εγώ να φέρω τα πράγματα του έργου. Γιατί δεν απάντησε κανένα στο κουδούνι! Δεν σας άκουσα, γιατρέ. Χτύπαγα, ξαναχτύπαγα, ξαναχτύπαγα! Κυρία Σίμονς! Κυρία Σίμονς! Κυρία Σίμονς! Wilson, το συναγερμό! Τι το πάρεις έτσι, γιατρέ? Πρέπει να τη βρούμε αμέσως! Η κατάσταση της είναι σοβαρή! Να πιστέψω. Henry! Τι πίνει! Πρώτος τους άλλους το λέγω! Μην αφήσεις κανένα να το δίνει! Θα έχουμε μια ασθενή! Ασθενή. Τι έχουμε διαθέσιμο, Μισκέλη! Το δωμάτιο 13 στην Κυπτέρη είναι έτοιμο, γιατρέ. Με την πάντα
τον αδερφό της. Πείτε το στο τηλέφωνο. Down λέγεται. Elwood P. Dowd. Ντάουτ. Πρέπει να υπογράψει την εισαγωγή. Μα γιατρέ, δήλωσε ότι ο αδελφός της ήταν άρρωστος. Και το παλιότερο τέχνος με το τρελό. Τα ρίχνουν όλα στους άλλους. Πείτε το στο τηλέφωνο. Μα γιατρέ, είπα στο Wilson να τον βάλει στο δωμάτιο 24, στην οτετέρια. Κλείσατε μέσα τον αδερφό. Δεν μιλάτε σοβαρά. Κι όμως γιατρέ το έκανα, λυπάμαι πολύ. Α, θαυμάσια. Αφού λυπάστε πολύ, αυτό τα διορθώνει όλα. Μη σκέλη, σύντομη δεν έχετε κάνει. Θα με πετάξουν έξω από τις φωτιές. Θα πάρω την ευθύνη πάνω μου. Ξέρετε ότι είστε τελευταίος που θα ήθελα να του συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν είναι όλα για να με αρκεί ουλιέτα. Άσε και αυτό ποτέ δεν ήταν. Θα τηλεφωνήσω. Όχι! Γιατρέ, θα τηλεφωνήσω εγώ. Τηλεφωνήστε λοιπόν, γιατί δεν τηλεφωνείτε. Κύριε Δάτζερ, εσείς, ναι, σας παρακαλώ πολύ, ξεκλειδώστε την πόρτα του δωματίου 24 και δώστε στον κύριο Ντάουτ τα πράγματά του. Επίσης, Να περάσει το γραφείο κινήσεως αμέσως. ναι, πείτε του να περάσει με το γραφείο κίνησης αμέσως. Ο Δόκτωρ Σάντερσον θέλει να του δώσει μερικές εξηγήσεις. Ευχαριστώ. Εξηγήσεις. Απολογία. Πού πηγαίνετε? Θα μιλήσω με τον καθηγητή Τσάρλι. Όλα θα το χειριστεί ο ίδιος. Όχι. Θα γίνει έξαλλος, το ξέρω. Πρώτα θα πάθει έμβραμα. Ύστερα θα με απολύσει. Μισκέλη, ποτέ δεν θα τολμούσα να αναφέρω το όνομά σου. Εκτός ίσως από τα όνειρά μου. Και με αυτό το τάο, τι θα του πω? Τι να κάνω, δεν είσαι γριωμένος. Τι να κάνω! Ακούστε, τον είχαμε για δέσιμο, αλλά δεν πάμε να είναι άντρας. Σωστά? Υποθέτω. Ακόμα κύριο το φωνάζω. Παλιά σας τέχνη κόστημα λοιπόν. Ξέρετε εσείς, ματιές, τσακίσματα, κουνήματα. Σε μένα βέβαια δεν μπαίνουν, αλλά έχω δει πως δουλεύουν. Σας παρακαλώ πολύ. Μισκέλη, κρατήστε τον εδώ. Ακόμα και αν χρειαστεί να του κάνετε striptease. Είσαι το ωραιότερο κλάσμα που γνώρισα ποτέ στη ζωή. Θα το έχω υπόψη μου, αδερφή. Αλλά μπορείς να μου πεις τι θα κάνουμε αυτή τη μουρλή. Ποια μουρλή? Αυτή τη Μαντάμ Σιφών. Σίμον, ηλίθιε, Σίμον, την βρήκατε? Στον κήπο. Σαλτάρισα πίσω από ένα δέντρο, τη βούτυξα, τη φόρτωσα στον χώρο. Εκκινάται στους κόρνες, σαν να σφάζουνε γουρούνι. Δωμάτιο 13 και πέτυχα και γρήγορα. Ενημερώθηκα και είναι ήδη κλειδωμένη. Την πέρασα και από την κουζίνα, αλλά κλωτσάγει σαν διάολος. Δεν μπορώ μόνος μου, πρέπει να με βοηθήσεις κι εσύ. Εγώ θα κάτσω πάνω της και εσύ έτσι τα ρούχα. Αποκλείεται. Ο Δόκτωρ Σάντερσον με θέλει εδώ μέχρι να έρθει ο αδερφός της. Ο αδερφός της, κατάλαβα. Από πού να φύγω από εδώ. Εσύ με το παλακό, Ο κύριος Ντάουτ. Elwood P. Είμαι η Μισκέλη. Επιτρέψτε μου να σας δώσω μία κάρτα. Ορίστε. Αν θέλετε να με καλέσετε, πάρτε με σε αυτό το νούμερο, όχι σε αυτό. Αυτό είναι το παλιό. Το έχω για τους παλιούς για να τους βοηθήσω να μάθουν το καινούριο. Καταλάβατε? Μάλιστα, κατάλαβα. Και αν τη χάσετε, αγαπητοί μου, μην ανησυχείτε. Έχω κι άλλες πολλές. Τέλεια. Καρέκλα, κύριε Ντάουτ. Ευχαριστώ. Θα χρειαστώ 2. 2. Με συγχωρείτε. Ο Δόκτωρ Σάντερσον είναι πολύ αγχωμένος να σας μιλήσει. Είστε πραγματικά αξιολάτου. Σας ευχαριστώ, κύριε Ντάουτ. Μερικοί βέβαια έχουν άλλη άποψη. Μερικοί σίγουρα είναι τυφλοί. Το έχω παρατηρήσει αρκετές φορές. Ο κύριος Ντάουτ. Elwood P. Επιτρέψτε μου να σας δώσω μία κάρτα. Αν θέλετε να με καλέσετε, πάρτε με σε αυτό το νούμερο, όχι σε αυτό. Αυτό είναι το παλιό. Το έχω για τους παλιούς. Κύριε Ντάουτ, είμαι ο Δόκτωρ Λάιμαν Σάντερσον. Βοηθός εδώ του Δόκτωρα Τσάμλι. Βοηθός του Δόκτωρα Τσάμλι. Μπράβο! Καλό για σας. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Αλήθεια, πώς είστε? Αυτό φοβάμαι πως θα εξαρτηθεί από εσάς, κύριε Ντάουτ. Βλέπω γνωριστήκατε με τη Μισκέλη. Είχα αυτή την ευχαρίστηση και συνεχίζω να την έχω. Με την ευκαιρία, γιατρέ, θα ήθελα να γνωρίσω σε εσάς και τη Δεσποινίδα Κέλλη έναν πολύ αγαπητό. Αργότερα, ευχαρίστως.
Καθίστε, κύριε Ντάου. Μετά τη Δεσποινίδα Κέλλη. Εγώ πηγαίνω, έρχομαι, καθίστε. Μετά από εσάς. Μα σας παρακαλώ πολύ, καθίστε. Κάθεσαι, Κέλλη! Τι μπορούμε να κάνουμε για εσάς, κύριε Ντάου? Εσείς τι προτείνετε? Κάθεστε άνετα, η καρέκλα είναι άνετη. Ναι, θέλετε να τη δοκιμάσετε? Όχι, ευχαριστώ, αλλά μήπως κάνει πολύ ζέστη για σας εδώ μέσα? Μήπως να ανοίξουμε κανένα παράθυρο? Κύριε Ντάου, ο Δόκτωρ Σάντερσον σας ρωτάει μήπως θέλετε να ανοίξουμε κάποιο παράθυρο. Ανοίξτε ό,τι θέλετε, κλείστε ό,τι θέλετε, δικιά σας είναι η κλινική. Εγώ μια χαρά είμαι εδώ. Ακούστε, κύριε Ντάου. Βρισκόμαστε σε μειονεκτική θέση. Το ξέρετε και το ξέρουμε. Γι' αυτό ας μιλήσουμε ανοιχτά. Ακούγεται σαν έκκληση, γιατρέ. Είναι ευχάριστο να βλέπεις ότι υπάρχουν άνθρωποι παντού όπου και αν βρίσκεσαι. Α, συμβαίνει πολύ συχνά. Και όλοι οι άνθρωποι κάνουν λάθη. Σήμερα το απόγευμα, εμείς και εγώ κάναμε ένα λάθος και θα θέλαμε να σας το εξηγήσουμε. Εσείς και εμείς Κέλλη από εδώ είπατε. Ναι, Σήμερα το απόγευμα. ακριβώς, κύριε Ντάου, και ζητάμε την κατανόησή σας. Ασφαλώς. Τέτοια πεπραγμένα είναι η βάση μιας μακράς και ζεστής φιλίας. Ο Δόκτωρ Σάντερσον δεν φέρει καμία ευθύνη. Και βέβαια φέρω ευθύνη. Μπράβο! Μπράβο! Η νοοτροπία σας είναι λίγο παλαιομοδίτικη, αλλά μ' αρέσει. Μ' αρέσει πολύ. Βέβαια, αν είχα δει πρώτα την αδελφή σας, θα είχαμε μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Η Βέτα Λουίς και εσείς. Ακούς τι γίνεται. Δεν πρέπει να την παρεξηγείτε, κύριε Ντάου. Είναι άρρωστη γυναίκα. Ήρθε εδώ ισχυριζόμενη ότι χρειάζεται θεραπεία. Είναι εντελώς γελίο. Της έχω πει να μην ανησυχεί. Ήταν εκτός εαυτού σας, λέω, διαμαρτυρόμενη επειδή πίνετε. Αυτή είναι η Βέτα. Της έχω πει όμως πως θα το φροντίσω. Ακριβώς. Υποθέτω πως πίνετε που και εγώ ένα ποτηράκι όπως όλοι. Ναι, και για να είμαι ειλικρινής, γιατρέ, θα χρειαζόμουν ένα τώρα. Για να είμαι ειλικρινής, θα χρειαζόμουν ένα και εγώ. Παρ' όλα αυτά, η αντίδρασή της ήταν εξαιρετικά υπερβολική. Πίνει, κύριε Ντάου. Όχι. Από όσο ξέρω, η Βέτα δεν έχει πιει ποτέ. Κι όμως θα έλεγα ότι πίνει. Και μάλιστα κατ' εξακολούθηση. Και δεν είναι ο αλκοολισμός η κύρια αιτία της διάγνωσής μου. Υπάρχει κάτι πιο σοβαρό. Σοβαρά. Η αναστάτωση που νιώθει με αυτό το μεγάλο λευκό κουνέλι. Χάρη, νομίζω το είπε. Χάρη λέγεται. Γιατρέ, με την ευκαιρία, θα ήθελα να γνωρίσω σε εσάς και τη Δεσποινίδα Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Κύριε Ντάου, φοβάμαι πως η αδερφή σας έχει υποστεί τραύμα. Τραύμα, τι τραύμα, τράκαρε πουθενά. Όχι, μην ανησυχείτε. Τραύμα για μας είναι κάτι σαν το σοκ. Σοκ. Ακριβώς. Υπάρχει για παράδειγμα το τραύμα κατά τη γέννησή μας. Και αυτό δεν θα το ξεπεράσουμε ποτέ, Έχετε θαυμάσια αίσθηση του χιούμορ, κύριε Ντάου. Δεν έχει μια σκέλη. Σίγουρα, σίγουρα. Και εσείς οι δύο εξίσου. Για να ολοκληρώσω λοιπόν, η κατάσταση της αδερφής σας είναι σοβαρή, αλλά μπορώ να τη βοηθήσω. Θα πρέπει όμως να παραμείνει εδώ προσωρινά. Να κάνετε ό,τι χρειαστεί, γιατρέ. Βέβαια. Αλλά να παραμείνει εδώ, μόνο εάν το επιθυμεί η ίδια. Σε αυτό θα επιμείνω. Αν ήταν μία απλή εικόνα της μνήμης, κύριε Ντάου, μία παρέστηση, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Η κατάσταση είναι σοβαρότερη. Ποιος είδε αλήθεια ένα μεγάλο λευκό κουνέλι ύψους 2,10 και πότε? Σπάνια. Ακριβώς. Γι' αυτό και πρέπει να παραμείνει. Κάτω από αυτές τις συνθήκες θα κρατούσα έκκληση και τη γιαγιά μου. Πίνει και η γιαγιά σας. Τρόπος του λέγει, κύριε Ντάου. Εδώ σας έχω τη συνένεση νοσηλείας και αυτή εδώ είναι η άδεια επισκέπτη. Μπορείτε να την επισκέπτεστε όσο συχνά θέλετε. Αυτό να το δώσετε στη Βέτα. Αυτή αναλαμβάνει πάντοτε τα γραφειοκρατικά της οικογένειας και τα καταφέρνει άριστα. Πολύ φοβάμαι πως δεν μπορούμε να την ενοχλήσουμε τώρα. Ίσως το αναλάβει η δικηγόρος της οικογένειας. Η κυρία Γκάφνεϊ. Α, την ανέφερε η αδελφή σας. Α, εξαίρετη νομικός. Αν και χείρεψε νωρίς η καημένη. Αλλά τη συμπάθησα και τη συμπαθώ, όπως συμπάθησα και εσάς τους δύο. Εκ των προτέρων. Καλοσύνη σας, κύριε Ντάουντ. Και εμείς σας συμπαθήσαμε, κύριε Ντάου. Εκ των υστέρων. Ας το συνεχίσουμε λοιπόν. Τι λέτε να πάμε όλοι μαζί στο μπαρ του Τσάρλι για ένα ποτό? Είναι ένα ωραιότατο μπαράκι στο κέντρο της πόλης. Λυπάμαι, είμαστε σε ώρα υπηρεσίας. Μια άλλη φορά ευχαρίστως. Πότε? Τι να σας πω, δεν ξέρω.
Η Miss Kelly και εγώ δεν φεύγουμε από εδώ πριν από τις 10 το βράδυ. Τέλεια! Θα έχω ένα ταξί έξω να περιμένει ώρα 10 ακριβώς. Θα περάσουμε μια τέλεια βραδιά οι τέσσερις μας. Μια τέλεια βραδιά οι τέσσερις μας. Θα περάσουμε μια τέλεια βραδιά οι τέσσερις μας. Θέλω να γνωρίσετε ένα πολύ αγαπητό μου φίλο. Είπατε αργότερα. Ναι. Ας γίνει λοιπόν αργότερα. Η Στεφανίδη. Γεια σας κύριε Ντάουν. Φτηνά του γλιτώσω. Φτηνά δεν θα πει τίποτα. Για μένα ήταν λιγότερα ξούρα. Πάντως φάνηκε ισορροπημένος, έτσι. Δόκτωρ Σάντερσον, πώς τα καταφέρετε, αλήθεια. Ψυχολογία δεσποινής. Εξειδίκευση και πολλά χρόνια σπουδές. Ψυχολογία. Ένα πράγμα μόνο δεν μ' αρέσει σε αυτή την ιστορία. Τι. Που κανονίσαμε ερωτικού μαζί του. Βέβαια, ο άνθρωπος είναι πελάτης της κλινικής και μας κάλεσε. Γεγονός που σημαίνει ότι εγώ τουλάχιστον πρέπει να πάω. Αλλά εσείς δεν νομίζω ότι χρειάζεται να έρθετε. Α. Θα πιω ένα από μαζί του, θα τον χτυπήσω στη πλάτη και θα φύγω. Εξάλλου, έχω κανονίσει κι άλλο ραντεβού απόψε. Α, μάλιστα. Δεν πειράζει. Δεν ήθελα να πάμε έτσι κι αλλιώς. Βαριόμουν και μόνο στην ιδέα. Δεν θα πήγαινα, ακόμα και η ζωή μου ό,τι εξαρτιόταν από αυτό. Δόκτωρ Σάντερσον, Miss Kelly. Μάλιστα κύριε καθηγητά. Παρακαλώ, ενημερώστε τον Κυπρό να καθαρίζει πιο προσεκτικά τα βραβευμένα μου τριαντάφυλλα κατά μήκος του πράχτη. Θα είναι έτοιμα για κόψιμο την ερχόμενη εβδομάδα. Το πρόβλημα της γυναίκας με το κούνελο ξεπεράστηκε. Μάλιστα κύριε καθηγητά. Μίλησα με τον αδερφό της και φάνηκε αρκετά λογικός. Γνωρίζω πολλούς ασθενείς που βλέπουν διάφορα ζώα. Ποτέ όμως κανείς δεν είναι κάτι τόσο μεγάλο. Ένα μεγάλο λευκό κουνέλι ύψους 2,10 κύριε καθηγητά. Και τον λένε Χάρλι. Χάρλι! Χάρλι! Άκου Χάρλι! Λοιπόν, θα σας βοηθήσω γιατρέ να σχεδιάσει θεραπεία της. Θα ανεβούμε μαζί επάνω, να τη δούμε και να την εξετάσουμε και ίσως, λέγω, ίσως και να της χορηγήσουμε το νερό 977 που ανακάλυψα πρόσφατα. Όπως είπα, θα σε βοηθήσω. Θα σε βοηθήσω να σχεδιάσει τη θεραπεία της. Σας ευχαριστώ κύριε καθηγητά. Και τώρα μπορώ να ρωτήσω τι θέλουν εδώ αυτό το παλτό και αυτό το καπέλο. Και αλλού είναι. Δεν ξέρω κύριε καθηγητά. Miss Kelly, μήπως ανήκουν στον κύριο Ντάουν. Δεν νομίζω, γιατρέ, το φορούσε το καπέλο του και το παλτό του όταν έφυγε. Ίσως ανήκουν σε κάποιο συγγενή. Για φέρτε να το δω εδώ. Ίσως έχει κάποιο σημάδι αναγνώρισης. Μα τι βλέπω εδώ. 2 τρύπες στην οροφή του καπέλου. Περίεργο. Πολύ περίεργο. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Μάλιστα. Πολύ, πολύ περίεργο. Πάρτε τα. Πάρτε τα. Δεν πρέπει να βρίσκονται αυτά εδώ στην αίθουσα υποδοχής. Το έχω πει τόσες φορές. Δεν πρέπει να βρίσκονται στην αίθουσα υποδοχής. Γεια σας κύριε Δόκτορα. Γεια σου και σένα συμφορά. Πώς είστε, πώς την έχετε, τι προσέχετε. Πάντα Wilson, πάντα. Την υγεία σας εννοώ. Ναι, Wilson, ευχαριστώ. Και με τα συγχωρήσεως, αλλά κάποιος πρέπει να με βοηθήσει. Να βάλουμε το Ρωμανδία στη ζωή. Δεν κουτελώνεται με τίποτα. Το μόνο που κατάφερα ήταν να της βάλω το κορσέ. Το κορσέ! Το κορσέ, πολύ πολύ. Ώρα λοιπόν να την εξετάσουμε γιατρέ. Την έχω στην πανιέρα. Ο γαμώτη άφησε το κρίνολο να τρέχει πάνω της. Willy, Willy, σαντρέ! Μου υποσχέθηκες κάτι, Ναι, βέβαια. Καλησπέρα, Dr. Σάντερσον. Καλησπέρα σας κυρία Τσάμι. Δεν πιστεύω να ξέχασες το κοκτέιλ πάρτι του Dr. Μακλάρεν. Όχι, όχι. Μα θα πάμε με τον γιατρό να δούμε μια ασθενή επάνω για λίγο και μετά κατεβαίνω και έρχομαι. Δεν πρέπει να αργήσουμε καθόλου. Αχ, πεθαίνω να δω τη διακόσμηση αυτού του σπιτιού. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι η κυρία Τσόμλι, η σύζυγος του Δόκτωρα Τσόμλι. Ευτυχής που σας γνωρίζω. Λέγομαι Ντάου. Elwood P. Dow. Να σας δώσω την κάρτα.
Αν θέλετε να με καλέσετε, πάρτε με σε αυτό το νούμερο, όχι σε αυτό. Αυτό είναι το παλιό. Το έχω για τους παλιούς για να τους βοηθήσω να μάθουν το καινούριο. Καταλάβατε. Σπασίβα, σπασίβα. Μπορώ να κάνω κάτι για σας. Εσείς τι προτείνετε? Ενώ ψάχνετε κάποιον. Ναι, τον Χάρβι. Γύρισα λίγο την πλάτη μου και έγινε άφαμος. Χάρβι, είναι ασθενής εδώ. Α, όχι, όχι. Καμία σχέση. Είναι αυτός που θα λέγαμε ο καλύτερος μου φίλος. Και πού τον είδατε τα τελευταία φορά? Σε εκείνη εκεί την καρέκλα. Μαζί με την καπαρτίνα του και το καπέλο του. Μα τώρα δεν είναι κανείς εδώ. Ούτε καπαρτίνα, ούτε καπέλο. Μήπως έφυγε? Προφανώς. Κρίμα. Έπρεπε να τον γνωρίσετε. Είμαι σίγουρος πως θα σας συμπαθήσει. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Παρακαλώ, κυρία Τσάμλη, να σας προσκαλέσω στο κέντρο της πόλης για ένα ποτό. Αχ, δυστυχώς δεν μπορώ. Ο σύζυγός μου και εγώ είμαστε προσκεκλημένοι στο πάρτι που διοργανώνει ο Δόκτωρα Μακλάρεν προς τιμή της αδερφής του από το Wichita. Έχει ο Δόκτωρ Μακλάρεν αδερφή στη Wichita? Τι ξέρετε? Όχι. Αλήθεια, δεν έχετε χρόνο να πιείτε μαζί μου ένα ποτό? Δυστυχώς, δυστυχώς. Αλλά κάτι σκέφτηκα. Πέστε μου, σας ακούω. Αν συναντήσω το φίλο σας, μπορώ να του δώσω ένα μήνυμα εκ μέρους σας. Μα δεν θέλω να σας ενοχλήσω. Καμία ενόχληση. Να, θα το γράψω στο πίσω μέρος της κάρτας σας. Τι θέλετε να του πω? Να με συναντήσει στο κέντρο, αν δεν έχει άλλη υποχρέωση. Κέντρο πού? Ξέρει που. Ο Χάρβεϊ ξέρει την πόλη σαν βιβλίο. Ο Χάρβεϊ Χάρβεϊ τι? Χάρβεϊ σκέτο. Πρόκειται για πούκα. Πούκα είπατε? Ναι, αυτό είπα. Πούκα, πούκα. Είναι κάτι νέο? Όχι, όχι. Από όσο γνωρίζω είναι κάτι πολύ παλιό. Αλήθεια! Δεν έτυχε ποτέ να ακούσω κάτι τέτοιο. Είτε κι εγώ είχα ακούσει. Μέχρι που τον συνάντησα. Και μου το έχει πει όχι μία, αλλά 1.000.000 φορές. Κύριε Ντάου, για εσάς θα έκανα τα πάντα. Θεέ μου, τι γλυκό! Συμπαθεί πολύ και την αδερφή μου, Μπέτα Λουίζ. Αλλά εκείνη δεν το συμπαθεί καθόλου. Δεν είναι άδικο. Δεν ξέρω, κύριε Ντάου. Και εγώ έχω σταματήσει να ελπίσω ότι η οικογένειά μου κάποτε θα συμπαθήσει κάποιους από τους φίλους μου. Αλλά δεν θα σταματήσουμε να προσπαθούμε, Και θα προτείνω και κάτι ακόμα. Πέστε μου, με ενδιαφέρει. Λοιπόν, ο σύζυγός μου και εγώ απόψε θα κατεβούμε στο κέντρο. Γωνία του Δεκάτης και Μοντιβιού. Στο κοκτέιλ μπαρ. Με το αυτοκίνητο θα είμαστε εκεί σε 2 λεπτά. Άμα βρούμε το φίλο σας, μπορούμε να το φέρουμε στο κέντρο μαζί μας. Μα δεν θέλω να σας υποχρεώσω. Καμία υποχρέωση. Κυρία Τσάμλε, ήταν μεγάλη μου ευχαρίστηση που σας γνώρισα. Παρομοίως. Και άμα τον δείτε, μην ανησυχείτε, θα τον αναγνωρίσετε αμέσως. Είναι πολύ ψηλός. Περίπου τόσο. Η Στεφανίδη. Αυτή η Σίμονς δεν συνεργάζεται με τίποτα. Άρνηκε τελείως την ύπαρξη του κουνελιού και επιμένει ότι είναι του αδερφού της. Λοιπόν, θα της δώσετε 2 από αυτά τα χάπια και αν εξακολουθήσει να είναι ανήσυχη, θα της δώσετε άλλο 1 αργότερα. Επίσης, θα της κάνετε 2 υδρομασάζ. Ένα απόψε και ένα αύριο το πρωί στις 7. Και τονίζω, με πολύ παγωμένο νερό. Πολύ παγωμένο νερό. Αν με χρειαστείτε, ξέρετε τι θα με βρείτε. Είσαι έτοιμη, παιδί μου? Ναι, Βίλι μου, ναι. Αλλά πρώτα πρέπει να σου πω κάτι. Πες μου. Πριν λίγο ήταν εδώ ένας κύριος. Επέτρεψέ μου, έχω την κάρτα του. Το όνομά του είναι Dowd. Elwood P. Dowd. Dowd. Αυτός είναι ο αδελφός της Σίμονς. Εγώ του έδωσα να διαπισκεφτεί. Έψαχνε ένα φίλο. Φίλο του. Ποιος θα μπορούσε να είναι φίλος του εδώ μέσα, Δόκτωρ Σάντερσον? Δεν έχω ιδέα, κύριε καθηγητά. Μα είπε ότι ήταν εδώ πριν λίγο, σε αυτή την καρέκλα, με την καπαρτίνα του και το καπέλο του. Με την καπαρτίνα του και το καπέλο του. Ανησυχούσε πολύ. Εγώ του είπα ότι αν τον βρούμε, θα το πάρουμε μαζί μας στο κέντρο. Έπραξα σωστά, Βίλι. Βεβαίως, παιδί. Βεβαίως. Να, έχω το όνομά του στο πίσω μέρος της κάρτας. Το φίλο του το λένε Χάρβεϊ. Χάρβεϊ! Χάρβεϊ σκέτο, δεν μου είπε επίθετο, αλλά μου είπε κάτι άλλο. Πως είναι, λέει, πούκα. Ό,τι να σημαίνει και αυτό. Χάρβεϊ! Χάρβεϊ.
αυτός ήταν ένας ωραίος και ευγενικός κύριος. Και του είπα ότι θα πάρουμε το φίλο του στο κέντρο να τον εξυπηρετήσουμε. Γιατί αν δεν μπορούμε να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο, Willy, τότε γιατί ζούμε! Πότε έφυγε η κυρία Τσάμπλη? Πριν από πόση ώρα ήταν εδώ? Φέρτε μου εκείνο το καπέλο τώρα! Για γιατρό από εδώ θα βρούμε την αλήθεια. Δεν ξέρω, Δόκτωρ Σάντερσον, πριν ένα λεπτό ήταν εδώ. Χένρι, ο Δόκτωρ Σάντερσον εδώ. Μήπως πέρασε την πύλη πριν από λίγο ένας τύπος με καφέ? Έφυγε! Έφυγε. Δόκτωρ Σάντερσον, πιστεύετε ότι το όνομά σας είναι Σάντερσον? Μάλιστα, κύριε καθηγητά. Ξέρετε τόσα πολλά. Σπουδάσατε ιατρική. Εκπαιδευτήκατε στην ψυχιατρική. Αλλά ξέχασαν να σας πληροφορήσουν ότι ένα κουνέλι έχει δύο μεγάλα και μικρά αυτιά και ότι χρειάζεται ένα καπέλο με δύο τρύπες για να μπορεί να τα βολέψει. Ο Ντάουτ φαίνονταν αλλά και τα λογικό σήμερα το απόγευμα, κύριε καθηγητά. Η δουλειά ενός ψυχίατρου, γιατρέ, είναι να μπορεί να διακρίνει αυτούς που είναι λογικοί από αυτούς που θέλουν να φαίνονται λογικοί. Και εσείς του δώσατε άδεια επισκέπτη. Έχετε συνειδητοποιήσει τι ακριβώς έχετε κάνει? Δεν απαντάτε, Θα σας πω εγώ τι έχετε κάνει. Αφήσατε ένα ψυχοπαθή να κυκλοφορεί ελεύθερο στην πόλη και εκθέσατε εμένα και την κλινική μου στον κίνδυνο να με μηνύσουν. Κύριε καθηγητά, εγώ! Ένα λεπτό. Εσένα σε χρειάζομαι. Και τώρα θα βγω έξω στην πόλη και θα ψάξω να βρω αυτόν τον Down, τον Elwood P. Down. Και μόλις τον βρω και τον φέρω πίσω εδώ στην κλινική, τότε εσείς γιατρέ να ξέρετε ότι η σύμβασή σας με αυτή την κλινική θα έχει λήξει οριστικά. Βίλσον, το αυτοκίνητο γρήγορα. Κυρία Τσάμπλη, θα πάτε μόνοι σας την αξίωση. Ισχέλη, ακολουθήστε με να βγάλουμε τη γυναίκα από την πανιέρα. Μάλιστα. Wilson, Μάλιστα, κυρία. τι είναι πούκα? Το ποιο? Πούκα. Ιδέα δεν έχω. Να κοιτάξω στην εγκυκλοπαίδεια. Έχει ένα σωρό πράγματα εκεί μέσα. Θα μπορούσε να είναι κάτι σαν καταφύγιο ή τι άλλο θα μπορούσε να είναι. Για να δούμε. Πω άργησα. Υποσχέθηκα ότι θα είμαι συνεπής. Ταξί, θα πάρω ταξί. Πι, όμικρον, υψιλον, κάπα, αλφα, πούκα. Από την παλιά κέλτικη μυθολογία. Αερικό σε ζωική μορφή, πάντα μεγάλο. Εμφανίζεται εδώ και εκεί, τώρα και τότε, σε αυτόν και σε εκείνον, σύμφωνα με τα καπρίτσια του. Είναι σοφό, αλλά σκανταλιάρικο πλάσμα. Λατρεύει το ρούμι και τη μούλια του. Τι κάνετε, κύριε Βίλσον? Τι κάνετε, κύριε Βίλσον? Ποιος ενδιαφέρεται από αυτή την εγκυκλοπαίδεια να μάθει? Στο διάλογο με αυτό. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Πού είναι η μητέρα σου? Πήγε στην κλινική με το θείο Έλβουντ. Μόλις μου τηλεφώνησε σε κατάσταση ιστερίας. Πού είναι το τηλέφωνο? Μπροστά σου,
το θείο μέσα. Διαφωνώ και το δήλωσα εξ αρχής. Πάντα το συμπαθούσα. Μπορούσε να κάνει οτιδήποτε, να γίνει οτιδήποτε. Να βρει μια θέση στην κοινωνία. Ναι, ναι. Ναι, και βρήκε ένα κουνέλι ύψους 2 και 10. Τι να σου πω, επιτυχία. Έννοια σου και δεν το έχω ξεχάσει. Είχαν έρθει πολλές φορές μαζί στο γραφείο. Θλιβερό. Ποιος είναι ο αριθμός της κλινικής? Μισό λεπτό να τον βρω. Αχ, ο Έλγκουτ είχε τα πάντα. Μυαλό, προσωπικότητα, φίλους. Οι άντρες το συμπαθούσαν, ναι. Οι γυναίκες το συμπαθούσαν, ναι, ναι. Απίστευτο. Δεσποινισίμων! Τι συμβαίνει, κυρία Τζόνσον? Η μητέρα σας επέστρεψε. Είμαι φιλέθλα με πακέτο. Θα σας γελάσω. Μαμά! Δεν αντέχω όλες τις υποκρίσεις. Έφυγα! Τι συμβαίνει? Μαμά! Νόμιζα ότι δεν θα σας ξαναδώ. Θα έρθεις να βοηθήσεις εσύ. Βάλτε με κάπου να καθίσω. Και από εκεί, χριστιανή μου. Να καθίσει, να καθίσει. Σιγά, σιγά. Είδες, πολύ ζεστό τσάι. Μαμά, θες τσάι? Όχι, δεν θέλω τίποτα. Αφήστε με να πάρω μια ανάσα και να ανεβώ στο δωμάτιό μου να ησυχάσω. Κυρία Κάπνη, πρέπει να τους μιλήσετε. Άφησαν τον Έλγκουτ να φύγει και έκλεισαν εμένα μέσα. Απαράδεκτο. Κοίτα τα μαλλιά μου. Μαμά, τι έπαθες? Τι να πάθω, παιδί μου. Τους είπα για τον Έλγκουτ και τον Χάρη. Και πώς σου συνέβη αυτό, δεν καταλαβαίνω. Όταν κατέβηκα να πάρω τα πράγματα του Έλγκουτ από το ταξί, με ακολούθησε ένας φρικαλαίος τύπος. Ένας λευκός δουλέμπορος. Δουλέμπορος! Είμαι σίγουρη ήταν δουλέμπορος. Και τι φορούσε? Φορούσε λευκό κουστούμι. Έτσι ντύνονται αυτοί. Και τι έκανε? Με άρπαξε, με έφερε μέσα και... Συνέχισε, βέβαια. Και? Μυρτώ, μα η Σίμων, σε παρακαλώ πήγαινε έξω. Σιγά μην φύγω στο καλύτερο. Με έφερα πάνω και... Και? Με έκλεισε εξ ολοκλήρου και με έβαλε στην πανιέρα με παγωμένο νερό. Παγωμένο! Γι' αυτό θα τους μηνύσω. Ναι, ναι. Κυρία Γκάφνη, οπωσδήποτε πρέπει να τους μηνύσετε. Μετά ήρθε ένας γιατρός, ξέρετε, και με ρωτούσε τα πάντα γύρω από το σεξουαλικό ένστικτο και άλλες τέτοιες βρωμιές. Οφείλετε να καθαρίσετε το μέρος, κυρία Γκάφνη. Όσο για εσένα Μυρτώ, θέλω να μου υποσχεθείς ότι δεν μας ποτέχει. Στο υπόσχομαι. Ποια είναι η διεύθυνση? Κάνε το παιδί μου. Σοβαμπα και εγώ, μωρά. Σημείωσα τη διεύθυνση. Αν ο Τσάμπλεϊ νομίζει ότι μπορεί να διευθύνει ένα μέρος σαν αυτό, θα τιμωρηθεί δημοσίως. Ναι, ναι. Μάρθα Θεό, θα τον διώξω από την πολιτεία. Συγγνώμη, οι γιατροί σε αυτά τα ιδρύματα μόνο το σεξ σκέφτονται. Δεν το γνωρίζω. Θα πρέπει να ντρέπονται. Και δεν βγαίνουν έξω να περπατήσουν στον καθαρό αέρα, να σκεφτούν άλλα πράγματα. Μυρτώ, ξέρεις πόσα χιλιόμετρα περπατάει η κυρία Γκάφνη κάθε μέρα? Συγχωρείτε. Θα πρέπει να κρατήσω κάποιες σημειώσεις. Είπες ότι ένας από τους γιατρούς μίλησε μαζί σου. Ναι, ο Δόκτωρ Σάντερσον. Σάντερσον. Αλλά μην το πιστέψετε. Λέει πάντα ψέματα. Γιατί? Γιατί οι άνθρωποι με σμιχτά φρύδια ψεύδονται πάντα. Φρύδια είπε. Φρύδια, φρύδια. Σμιχτά φρύδια. Του είπα κάτι και αυτός το διέδεσε. Τι του είπες δηλαδή? Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι. Δεν είναι να ξεμπιστοσύνη σε κανέναν πια. Ούτε σε εμάς. Η Μυρτώ είναι κόρη σου. Κι εγώ η δικηγόρος. Ξέρω ποιος είναι ποιος. Δεν χρειάζεται να μου το θυμίσετε συνέχεια. Ούτε θέλω να το κουβεντιάσω. Θέλω απλά να τους μηνύσω και να πάω να ξεκουραστώ. Έπρεπε να το σκεφτώ πολύ καλά πριν το επιχειρήσω. Υπάρχει κάτι που προστατεύει τον Έλγκουτ. Τι? Αυτό το καταραμένο το πούκα. Πούκα. Πούκα, πούκα. Πούκα, πούκα. Και δεν μου λες που είναι ο θείος τώρα? Πού να ξέρω, θυγατέρα, τον άφησα να φύγει. Δεν ενδιαφέρεται για τους άντρες, μην είσαι αφελής. Δεν κατάλαβες καλά. Θα πάμε, θα τον βρούμε και θα τον κλείσουμε μέσα. Α, όχι εμείς. Τότε ποιος? Εσείς, κυρία Γκάφνη. Εσείς, κυρία Γκάφνη. Εμείς δεν γίνεται. Και να σας πω και κάτι. Αν ο Έλγκουτ ήξερε τι θα τραβήξω, δεν το επέτρεπε ποτέ αυτό. Γι' αυτό θα τους μιλήσετε. Όσο και εσένα Μυρτώ, θα ευχηθώ στη ζωή σου να μην βρεθεί ποτέ κάποιος που να σου ξεσκίσει τα ρούχα.
και να σε βάλει στην μπανιέρα με παγωμένο νερό. Σταθείτε! Διώξτε τον, μην τον αφήσετε να μ' αγγίξει. Πες του γιατί τον κατηγορείς, Βέτα Λουίς. Είναι ο δουλέμπορος. Για την κυρία διαφορώ. Ήρθα να πάρω το μουρλό. Διώξτε τον με τις κλωτσιές. Βέτα Λουίς, Βέτα! Πάμε πάνω να την ηρεμήσω. Με τον κύριο θα τα ξαναπούμε. Ναι. Πού βρίσκεται, πού είναι αυτός ο όρκος με τον κούνελο. Τι είναι, σαλτάρισες κι εσύ. Είσαι εδώ του σπιτιού. Η κυρία Σίμονς είναι η μητέρα μου και ο Έλγουτ είναι θείος μου. Κατάλαβα. Μπανιέρα έχετε. Ορίστε. Τίποτα λέω, θα χρειαστεί. Έψαξα σε 14 τοποθεσίες να βρω αυτό το θεόμπολο. Στου Έντι, στου Τσάρλι, στο πυροσβεστήριο της 4ης Λεωφόρου, στο σταθμό των υπεραστικών, ναι, στην αποθήκη των σιτηρών, ναι. Αλήθεια, τι γύρευε αυτός ο τύπος στην αποθήκη των σιτηρών, ναι. Ο επιστάτης είναι φίλος του. Έχει πολλούς φίλους, άρα και πολλά μέρη για να πάει. Ένας μπάρμαν με συμβούλευσε να έρθω να τον βρω εδώ. Πού είναι το κρύβεται. Λέγομαι Μάρβιν Βίλσον. Εσύ. Μυρτώ και δεν σε φοβάμαι. Γουστάρω, Μυρτώ. Αν πιάσουμε το θείο σου θα άρχισε στην κλινική τις μέρες του επισκεπτηρίου. Δεν ξέρω. Να το σκεφτώ λιγάκι. Αλλά θα είμαι κι εγώ εκεί. Αλήθεια. Όχι αμέσως, αλλά θα εμφανιστώ. Σύντομα. Δεν θα καθίσεις. Όχι. Πρέπει να ψάξω να βρω το θείο σου. Πού τον πήρξατε. Πουθενά λέμε. Κι εγώ θέλω να τον βρεις. Όσο γι' αυτό να με σε προβληματίζει. Είσαι πάντα τόσο καλός. Ξέρεις κάτι με το... Τι. Εκτός από εμφανίσιμη, Ναι. έχεις και κάτι της παραπάνω. Τι παραπάνω. Το πιο σαλεμένο θείο που έχει περάσει από το τρελάδικο μας. Πολύ καλό. Δεν θα καθίσεις. Δεν μπορώ. Πρέπει να ψάξω από τον Δόκτωρ Τσάμλι που γυρίσει στα αστυνομικά τμήματα. Ναι, αλλά φαίνεσαι τόσο πεινασμένο. Και αν ευχαριστεί πολύ. Δεν κατεβαίνει τώρα. Αυτή είναι πολύ τρομαγμένη. Να κεράσω ένα σαντουιτσάκι με τυράκι και ζαμπόν. Προτείνω με αυγά και κρεμμύδια. Ωραία. Θα σου φτιάξω εγώ ένα σαντουιτσάκι με αυγά και κρεμμύδια να περιλήφθει στα δάχτυλά σου. Και όχι μόνο. Έλα στην κουζίνα, πούκλε. Μάρτιν, με το ονοματάκι σου. Ναι, παιδάκι μου, Μάρτιν. Άου. Το μπαρ του Τσάρλι, κύριε Κράκερ, μήπως είδατε το Χάρβεϊ. Καλά, μην ανησυχείτε, θα το βρω. Α, κύριε Κράκερ, σήμερα το βράδυ έχω καλέσει μερικούς φίλους. Ναι, το συνηθισμένο μου τραπέζι, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Χάρβεϊ! Είναι κανείς εδώ? Έλα, Μυρτώ, γυρίσουμε στην κουζίνα. Μισό λεπτό, άκουσα κάτι φωνές. Τι φωνές, μην μου το χαλάς τώρα. Άκουσα κάτι σαν Χάρβεϊ. Χάρβεϊ, καλύτερα να φύγω. Ναι, αλλά δεν τελείωσες το σαντουιτσάκι. Πρώτα η δουλειά και μετά το κέφι. Έστω κι αν το κέφι είναι μαζί σου. Πάντως, ήταν καταπληκτικά. Ποια? Και τα αυγά σου. Ναι. Και τα κρεμμύδια σου. Θες κι άλλο? Ραντεβού αύριο. Στο τρελοκομείο. Τρελαίνομαι. Βίλσον! Τι συμβαίνει με σένα? Ήμουν εδώ, γιατρέ. Τι κάνεις εδώ?
Τι τρώσεκε. Αυτά με κρεμμύδια. Μάνο σου όλα στο φαΐ. Πήγαινε γρήγορα στο σταθμό Union. Είπαν ότι ο Ντάουντ εμφανίστηκε εκεί. Εντάξει, γιατρό. Πάμε! Τώρα εσύ γιατρέ, τι ανακατεύεσαι. Μα, καλό μου κορίτσι. Δεν έχει καλό μου κορίτσι. Μα... Λέχημα! Μόλις είχαμε αρχίσει την κοινωνία μας, γιατρέ! Κυρία Γκάφνη. Δόκτωρ Τσάμ, έρχεστε την κατάλληλη στιγμή. Η κυρία Σίμονς με εξουσιοδότησε να σας μηνύσω. Θα με μηνύσετε. Ναι, είμαι καθοδόν για το γραφείο. Κυρία Γκάφνη, ήταν ένα θλιβερό λάθος. Απέλυσα ήδη το βοηθό μου. Θα μιλήσουμε αύριο, αγαπητέ. Εις το επανειδήν. Κυρία Γκάφνη, μας θλίβει όμως το γεγονός. Εκ βάθους καρδίας. Δόκτωρ Τσάμλεϊ, εσείς. Αγαπητή κυρία Σίμονς, ασέβη μου. Πόσο χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Μπορείτε να σας παρακαλώ να φωνάξετε τη δικηγόρο μου να επιστρέψει. Κυρία Γκάφνη. Θέλω. Ναι. Θέλω να σας μιλήσω για $100,000. Ορίστε. Τα 50 είναι πολύ λίγα. Μα, κυρία Σίμονς, να το συζητήσουμε το θέμα. Να συζητήσουμε, ύστερα πώς σας συνέβησαν. Τουλάχιστον ακούστε με. Δεν θέλω να σας ακούσω, θέλω απλά να σας μιλήσω. Σας παρακαλώ, κυρία Σίμονς, σας παρακαλώ. Πολύ καλά, αλλά δεν θα ωφελήσει. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Ναι, μιλήστε πιο δυνατά, δεν σας ακούω. Ο πίνακας λέω πάνω από το τσάκι. Ο πίνακας αυτός τη χάνει να είναι η περηφάνεια αυτού του σπιτιού. Ποιος το ζωγράφισε. Δεν θυμάμαι το όνομά του, κάποιος ήρθε, το ζωγράφισε, του πληρώσαμε και έφυγε. Ναι, παρακαλώ, εδώ είναι οδός Έλγιν. Έλγιν του Ευεργέτου. Ευχαριστώ. Αν έχετε χρήματα να πληρώνετε ανθρώπους, μπορούν να σας κάνουν τα πάντα. Για τα μάρμαρα μιλάτε. Όχι, για τον πίνακα λέω. Κάνετε μεγάλο λάθος. Παρακολούθησα κάποια μαθήματα τέχνης τον περασμένο χρόνο. Σας πληροφορώ ότι ανάμεσα σε μια ωραία ελεογραφία και σε ένα πιστό αντίγραφο όπως η φωτογραφία, η διαφορά είναι ότι η φωτογραφία απεικονίζει την πραγματικότητα. Τι μου λέτε. Ενώ ένας ωραίος πίνακας, όχι μόνο την πραγματικότητα, αλλά και τα όνειρα που βρίσκονται πίσω από αυτή. Τι μου λέτε. Τόση ώρα σας λέω. Τι μου λέτε. Και τα όνειρα μας κάνουν να πηγαίνουμε μπροστά. Μας κάνουν να ξεχωρίζουμε από τα ζώα. Εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα μόνο να τρώω, να κοιμάμαι και να βγάζω τα ρούχα μου. Άντε και να τα ξαναβάζω. Τι πάθατε, τι συμβαίνει. Ησυχάστε, ηρεμήστε. Καθίστε. Ησυχάστε. Τι. Έτσι το κάνει. Ήσυχα. Ωραία. Ναι. Γιατρέ, αυτή δεν είναι η μητέρα μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα ακούματα. Η μητέρα μου φορούσε γυαλιά. Ορίστε. Γιατρέ, ο Έλγιν ήταν εδώ. Είμαι σίγουρη ότι ο Έλγιν ήταν εδώ. Ησυχάστε. Αφήστε. Θα το σηκώσω εγώ. Παρακαλώ. Ναι, βεβαίως. Ναι. Ο αδελφός σας είναι. Φέρτε τον εδώ. Ναι. Μην το πείτε ότι είμαι εδώ εγώ. Ναι. Έλα, Έλγιν, καλέ μου, πού είσαι. Ρωτάει αν ο Χάρβεϊ είναι εδώ. Ναι. Μα δεν είναι. Προσποιηθείτε, μαντάμ, κάντε το να το πιστέψει. Έλα, καλέ μου. Ναι, ο Χάρβεϊ εδώ είναι. Εσύ πού είσαι. Τι. Θέλει το Χάρβεϊ στο τηλέφωνο. Πείτε του ότι είναι στην πανιέρα. Όχι στην πανιέρα, γιατρέ. Όχι στην πανιέρα. Μανία με την πανιέρα. Έλα, καλέ μου. Ο Χάρβεϊ δεν είναι στην πανιέρα, είναι στο μπάνιο. Θα σου στείλω μόλις τελειώσει. Εσύ πότε θα έρθεις, πού είσαι. Τι όχι. Είπε ότι ο Χάρβεϊ μόλις έφτασε. Άρα κάποιος ξένος είναι στο μπάνιο. Κατάλαβα όμως που είναι ο Έλγιν. Είναι στο μπαρ του Τσάρλι, 12η σκεμμένη γωνία. 2 τετράγωνα παρακάτω από εδώ. Πού πάτε. Να πάω να βρω τον Έλγιν. Να τον πάρω, να
τον πάω πίσω στην κλινική να καθίσω να κουβεντιάσω μαζί του για να δω την εκφρασή του όταν μιλάει με το κουνέλι. Γιατί μιλάει μαζί του, έτσι δεν είναι? Καλέ, λένε τα πάντα μεταξύ του. Τι θα πει αυτό? Θέλω να πω του μιλάει συνέχεια, γιατρέ. Όμως, σας παρακαλώ, μην κυνηγήσετε τον έργο. Έννοια σας, μαντάμ, με υποτιμάτε. Μου υποτιμάτε. Εσείς υποτιμάτε τον αδερφό μου. Μη φοβάστε, μπορώ να το χειριστώ το θέμα μια χαρά. Τα σέβομαι. Νομίζετε. Κοίταξε αγάπη μου, ποιος ξένος είναι στο μπάνιο. Μανούλα. Έτσι είναι. Πότε φεύγεις? Αμέσως μόλις επιστρέψω εδώ το Τσάμι. Είχαμε κάνει ενημέρωση από το τμήμα ατυχημάτων της αστυνομίας. Όχι, μόλις επικοινώνησε. Κάτι μου βρωμάει εδώ. 4 ώρες και ούτε λέξη ο καθηγητής. Άμα δεν δώσει κανένα σημάδι, θα κατέβω στο κέντρο να ψάξω να το βρω. Θέλω να βοηθήσω κι εγώ, Wilson. Αυτό είναι θαυμάσιο εκ μέρους σου, γιατρέ. Ειδικά αμέσως μόλις έδωσε πόδο. Έτσι είναι. Έχει δίκιο και έχω άδικο. Ο Δόκτωρ Τσάμλι είναι αυθεντία και είναι κρίμα που δεν θα συνεργαστούμε. Εσύ, Δόκτωρ, δεν είσαι ότι μεταματώ. Σε ευχαριστώ, Wilson. Επιστρέφω για τα σχερετούρας. Δόκτωρ Σάντερσον. Ναι. Θα ήθελα να πω ότι σας εύχομαι κι εγώ καλή τύχη. Και λυπάμαι πολύ που φεύγετε. Σας ευχαριστώ, αλλά είστε σίγουροι για τις ευχές, μη σκέμπη? Τι εννοείτε? Σας είδα το βράδυ του Σαββάτου που βολεύατε με εκείνο τον τύπο στο ξενοδοχείο Frontier. Α, ναι. Νομίζω ότι δεν το προσέξατε. Εγώ πάντως στη θέση σας θα πρόσεχα πολύ περισσότερο. Ο τύπος φάνηκε εντελώς σχιζοφρενής. Μην νοιάζεστε, γιατρέ. Δικό μου ήταν το ραντεβού, όχι δικό σας. Πάντως, ήταν όμορφη. Ποια? Εκείνη η κοπέλα που ήταν μαζί. Α, ναι! Νομίζω ότι δεν το πρόσεξατε. Πώς είναι δυνατόν να μην το προσέξω? Πέσατε πάνω μας 2 φορές. Όχι ότι σας ενδιαφέρει, αλλά είναι μια μικρή γοητευτική κυρία. Έχει δικιά διάθεση και ξέρει πώς να συμπεριφερθεί. Και δεν βρήκε καλύτερο ραντεβού για το Σαββατόβραδο. Έχει και υπέροχο μυαλό. Και γιατί δεν το χρησιμοποιεί? Εμείς ξέρει, είναι εξαδέρφη μου, αλλά ακόμα και αυτό το παίρνω προσωπικά. Όχι, γιατρέ, δεν υπάρχει τίποτα το προσωπικό. Νομίζω, Ναι. νομίζω ότι δουλεύετε πάρα πολύ. Κρατήστε τις ψυχιατρικές συμβουλές σας για την επόμενη δουλειά σας. Δεν δουλεύετε για ψυχιατρική. Το κόμπλεξ σας οφείλεται σε μανίες κατά διώξεως από την παιδική σας ηλικία. Και πού οφείλεται άλλα, γιατί είναι υπερτροφικό εδώ. Σηκώστε το. Δεν θα το σηκώσετε. Αφήστε με μόνη. Γωνιά!
Μέχρι στιγμής καμία αναφορά ατυχήματος. Ναι. Ναι, μόλις ήρθε, ναι, ευχαριστώ, γεια σας, ναι. Κύριε Ντάου. Miss Kelly, αυτά είναι για εσάς. Για μένα. Είναι πολύ φρέσκα. Μόλις τα μάζεψα από τον κήπο σας. Ναι. Ελπίζω να μην σας είδε ο Δόκτωρ Τσάμλι. Είναι τα βραβευμένα του τριαντάφυλλα. Α, το χρώμα της ταιριάζει στα μαλλιά σας. Μα δεν έχω άσπρα μαλλιά. Το άσπρο όμως κερδίζει από τη λάμψη σας. Σας ευχαριστώ, κύριε Ντάου. Ο Δόκτωρ Τσάμλι πήγε σπίτι του. Δεν ξέρω, ο Δόκτωρ Σάντερσον. Μέσα. Μάλιστα. Κύριε Ντάου, ήρθατε. Δόκτωρ Σάντερσον. Έχω ένα ταξί έξω και περιμένει εσάς, εμένα και τη δεσποινίδα Κέλλη να το σκάσουμε από εδώ. Ο Δόκτωρ Τσάμλι. Δεν ξέρω, θα έρθει και αυτός μαζί μας. Ωραία. Δεν ξέρω, γιατρέ. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά σκέφτηκα λουλούδια για τη Miss Kelly και εδώ που τα λέμε γιατρέ, αυτά τα λουλούδια έπρεπε να τις τα προσφέρετε εσείς. Ειδικά μετά από αυτό που συνέβη σήμερα το απόγευμα. Σπανίζουν σνιότιμα στα γενναιόδωρα κορίτσια. Ακούστε, κύριε Ντάου. Η κατάσταση έχει αλλάξει από την τελευταία μας συνάντηση. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι ο Δόκτωρ Τσάμλι έχει κάθε καλή διάθεση να σας βοηθήσει. Αλήθεια. Πολύ ευγενικό εκ μέρους του. Θέλω κι εγώ να το βοηθήσω. Εάν αρχίζετε με διάθεση συνεργασίας, έχετε ήδη κερδίσει τη μισή μάχη. Όλοι πρέπει να αντιμετωπίζουμε την πραγματικότητα αργά ή γρήγορα. Πάλευα με την πραγματικότητα επί 40 ολόκληρα χρόνια, γιατρέ. Και είμαι ευτυχής να δηλώσω πως τη νίκησα νίκησα τη Μαριόλα! Νίκησα τη Μαριόλα. Μαριόλα είπατε. Δεν νομίζω, αλλά εσείς καλά ακούσατε. Εσύ, πάνω φυτεφύγαμε. Εντάξει, γιατρός. Κάποιο λάθος κάνετε, κύριε. Εγώ, ο Δόκτωρ Σάντερσον και η δεσποινίδα Κέλλη έχουμε ραντεβού για ποτό. Το όνομά σας? Wilson. Κύριε Wilson, θέλετε να έρθετε μαζί μας? Έχουν και μια επίδειξη χορού. Εγώ να δεις επίδειξη που έχω να σου κάνω. Προχωρά! Είδαμε, Wilson! Μου είπατε ότι πήγε ο Δόκτωρ Τσάμλι, κύριε Ντάου. Δεν ξέρω, δεν μου είπε τα σχέδιά. Δηλαδή δεν φάνηκε. Όχι ακόμα. Και πού είναι? Αυτό προσπαθούμε να μάθουμε. Ο κύριος Ντάου ήρθε εδώ από μόνος του. Έτσι, μιλά γρήγορα, που σαν τους γρήγορες. Δεν είναι τρόπος αυτός, κύριε. Ειδικά μπροστά σε μια γλυκητάτη κυρία. Κύριε Ντάου, είδατε τον Δόκτωρα Τσάμλι απόψε? Ναι, ήρθε στο μπαρ του Τσάμλι την ώρα του δίπλου και ήμουν πολύ χαρούμενος που τον είδα. Παρακάτω. Ανταλλάξαμε τυπικότητες, ξέρετε. Τι κάνετε, Δόκτωρ Τσάμλι, τι κάνετε, κύριε Ντάου, και αυτό το είπαμε τουλάχιστον μία φορά. Εντάξει, εντάξει. Προσπαθώ να παραπέσω τα γεγονότα. Και από. Του σύστησα το χάρτη. Το ποιο? Είναι λευκό κούνελο, πιο ψηλό από σένα. Από μένα. Ασφαλώς, 2-10 και λίγα λες. Οκ, κάτσε να χάσω κιόλας εσύ. Και ο καθηγητής να εμποράγει σε κανένα χαρτάκι. Αν είχε τέτοια σχέδια δεν μου το αποκάλυψε. Συνεχίστε, κύριε Ντάου. Κάθισε στον καναπέ μαζί μας. Αυτός από εδώ, εγώ από εκεί και ο Χάρβεϊ απέναντί του να τον κοιτάζει. Ο κούνελος. Ο κούνελος. Ο κούνελος λοιπόν πρότεινε εκείνη τη στιγμή να πιει ένα ποτό. Και επειδή ξέρω ότι δεν του αρέσει να πίνει μόνος του, Ο κούνελος. πρότεινε στον Δόκτωρα Τσάμλι να του κάνουμε παρέα. Και το κάνατε. Του κάναμε. Και μετά. Του ξανακάναμε παρέα. Ωραία. Και συνεχίσαμε να του κάνουμε παρέα στο ποτό. Ας το ποτό τελείωνε. Μου ζητάτε να παραλείψω ένα μεγάλο μέρος της βραδιάς. Πες μας τι συνέβη, σε παρακαλώ. Εξακολουθώ. Στη διπλανή παρέα κοντά στην είσοδο καθόταν μια πανέμορφη ξανθιά, ονόματι Μέρι. Αλλά δεν ήταν η Μονρό, Ο Δόκτωρα Τσάμλι την μπέρδεψε με μια παλιά του ασθενή και πήγε να της μιλήσει. Αλλά ο συνοδός της είχε αντίθετη άποψη και μας τον επέστρεψε. Ποιον επέστρεψε? Το γιατρό, με την παράκληση να κοιτάζει τη δουλειά του, μην του πάρει ο διάολος στον πατέρα. Αλήθεια ζει. Ποιος? Ο πατέρας. Και που θέλετε να ξέρω. Βιαστείτε, κύριε Ντάου, σας παρακαλώ. Ανησυχούμε πολύ. Ο Δόκτωρα Τσάμλι πρότεινε εκείνη τη στιγμή να συνεχίσουμε κάπου αλλού. Ο Χάρβεϊ συμφώνησε μαζί του και τους άφησε να το συζητούν γιατί πήγα προς νερού. Και λοιπόν κατουρίσες. Δεν απαντώ, αλλά όταν γύρισα είχαν φύγει. Και πού πήγαν? Δηλαδή πού πήγε ο καθηγητής? Δεν ξέρω. Εγώ είχα ραντεβού εδώ με τον Δόκτωρ Σάντερσον και τη δεσποινίδα Κέλλη.
με σκοπό να συναντήσουμε και τους υπόλοιπους και να περάσουμε μια τέλεια βραδιά. Ποτέ, μας λέει ψέματα και το ξέρουμε. Ποτέ δεν λέω ψέματα, κύριε. Κάτι έκανες του καθηγητή και θα το βρω. Ίσως δεν λέει ψέματα, Βίλσον. Δηλαδή για να καταλάβω, χάψατε το παραμύθι ότι ο καθηγητής θα τσούζει με ένα σπροκούνολο στο πάρ. Ίσως ο Δόκτωρ Τσάρλι να πήγε στο Τσάρλι. Για να βρει τον κούνολο, υποθέτω. Και γιατί όχι, εκεί ήταν μαζί μου εξ αρχής. Στην αρχή ο γιατρός φάνηκε λιγάκι φοβισμένος, αλλά αργότερα περιέπεσε θαυμασμό. Κόφτο περιέπεσε και θα ρίξω. Κύριε Βίλσον, δεν πάτε να παίξετε με τους συνομιλικούς σας παρέα. Και πάλι σας ζητώ συγγνώμη. Χάθηκε να μας έρθει με άνια, έστω με ένα τρομώδες παραλήρημα. Όχι, έπρεπε να σκάσει μύτη με ένα κουνέλι 2 και 10. Φτούρε γάμο! Και πρέπει να κατέβω στην πόλη να το βρω. Το πάρ' το Τσάρλι. Ναι, μήπως βρίσκεται εκεί ο Δόκτωρ Τσάρλι. Α, ήταν νωρίτερα εκεί μαζί με τον κύριο Ντάου. Ναι. Ναι. Ορίστε. Καλά, μας βάζει και το κεφάλι. Είναι ο τρελός άνθρωπος. Είπε ότι ο κύριος Ντάου είναι ευπρόσδεκτος να πάει, αλλά ο φίλος του όχι. Α, ο κύριος Γιούνκερ είναι ο μπάρμαν. Με συμπαθεί πολύ. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε όλοι για ένα ποτό. Ένα λεπτό παρακαλώ. Κύριε Ντάου. Ναι, αγαπητοί μου. Μπορώ να κρατήσω το χέρι σας. Αν θέλετε. Κύριε Ντάου, η κυρία Τσάμλι ανησυχεί πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, προσπαθήστε να θυμηθείτε κάτι. Κάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει. Για εσάς θα έκανα τα πάντα. Θα μπορούσα να ξαναζήσω τη ζωή μου από την αρχή. Όμως τα είπα όλα. Είστε σίγουρος? Απόλυτα. Αλλά ρωτήστε με ξανά, μου άρεσε ο τόνος της φωνής σας. Και εμένα. 3 κάθοτα. Τι? Και κάνανε στιφάδο. Πρέπει να κατέβω στην πόλη. Κύριε Ντάουντ. Παρακαλώ. Τι κάνετε με το Χάρβι? Συνήθως. Α, καθόμαστε στα μπαρ και πίνουμε 1 ή 2 ποτά. Ακούμε μουσική και ύστερα από λίγο όλοι μας κοιτάζουν και χαμογελάνε. Λένε, δεν ξέρουμε πώς λέγεστε, αλλά μας φαίνεστε πολύ συμπαθείς. Ο Χάρβεϊ και εγώ νιώθουμε ζεστασιά εκείνες τις στιγμές. Μπαίνουμε ξένοι και βγαίνουμε με φίλους. Κάθονται μαζί μας, πίνουν μαζί μας, μιλάνε μαζί μας. Λένε για μεγάλα και φοβερά πράγματα που έχουν κάνει. Για μεγάλα και υπέροχα πράγματα που θα κάνουν. Τις ελπίδες τους, τις λύπες τους, τις αγάπες και τα μίση τους. Και όλα είναι σημαντικά. Γιατί κανείς δεν θα έφερνε κάτι ασήμαντο σε ένα μπαρ. Και ύστερα του συστήνω το Χάρβι, που είναι πιο ψηλός και πιο σπουδαίος από όλα όσα μου διηγούνται. Και φεύγουν εντυπωσιασμένοι, Οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιοι άνθρωποι σπάνια επιστρέφουν. Οι ίδιοι άνθρωποι σπάνια επιστρέφουν. Αλλά αυτό, γλυκιά μου, οφείλεται στο φθόνο. Ακόμα και οι καλύτεροι από εμάς κρύβουν μέσα τους λίγο φθόνο. Δεν είναι κρίμα. Και γιατί το λέτε Χάρβεϊ? Γιατί αυτό είναι το όνομά του. Και από πού το μάθατε? Αυτό, γιατρέ, είναι μάλλον μια πολύ ενδιαφέρουσα σύμπτωση. Πριν κάμποσα χρόνια κατέβαινα την οδό Φέρφαξ, στο ύψος της 18ης και 19ης οδού. Το ξέρετε το τετράγωνο? Ναι. Ό,τι είχα βάλει τον έτυχε και σε ταξί. Ο Έντ είχε ανακατέψει τζιν με ουίσκι και έπρεπε αμέσως να μετατρεφεί. Πλήρωσα λοιπόν τον ταξιτζή και άρχισα να περπατάω, όταν κάποια στιγμή άκουσα μια φωνή από πίσω μου να λέει «Καλησπέρα, κύριε Ντάου». Γυρίζω και τι να δω. Ένα μεγάλο λευκό κουνέλι ακουμπισμένο σε μια κολόνα. Μεγάλο! Εντάξει, δεν παραξενεύτηκα. Γιατί όταν έχεις ζήσει τόσα πολλά χρόνια σε μία πόλη όσο εγώ σε αυτή, συνηθίζεις όλοι να σε ξέρουν με το όνομά σου. Πήγα λοιπόν αμέσως να του μιλήσω. Μου λέει,
Όχι, κοίτα, κοπάνιθε λιγάκι, κάνω λάθος. Δεν έκανε λάθος. Εκτιμώ πολύ τον Έντε, αλλά όντως τα είχε κοπανίσει. Συνεχίσαμε λοιπόν να μιλάμε, όταν κάποια στιγμή του λέω «Έχετε ένα πλεονέκτημα απέναντί μου, κύριε. Ξέρετε το όνομά μου, ενώ εγώ δεν ξέρω το δικό σας. Και ποιο όνομα προτιμάτε?» Μου λέει «Χάρβεϊ», του λέω χωρίς να το σκεφτώ. Είναι το αγαπημένο μου όνομα. Τι θύμπτωθη, μου λέει. Και εδώ είναι το ενδιαφέρον της όλης ιστορίας. Και εμένα, Χάρβεϊ με λένε. Ναι, καλά. Κύριε Ντάουν, πώς λέγονταν ο πατέρας σας? Φραγκίσκος Γεώργιος. Ο καλύτερός σας φίλος? Βιτόριο Σκαρπίνη. Τι ξέρετε την οικογένεια Σκαρπίνη, γιατρέ? Α, εξαίρετοι άνθρωποι. Σκεφτείτε λίγο, σας παρακαλώ. Δεν υπήρξε ποτέ κανείς σε κανένα σημείο της ζωής σας με το όνομα Χάρβεϊ. Δεν συναντήσατε ποτέ αυτό το όνομα? Όχι, ίσως γι' αυτό να το φύλαγα, γιατρέ. Βίλσον, σε παρακαλώ, συνόδευσε τον κύριο Ντάουν στο δωμάτιο του. Δεν πάω πουθενά. Τον καράτε σοου. Φάτε τον τώρα στη μούρη. Δική σας είναι η εκπομπή. Ελάτε μαζί μου, κύριε Ντάουν. Έλα, Έλμουντ. Εντάξει, Λάιμαν, αλλά δεν μπορώ να κάτσω πολύ. Έχω υποσχεθεί στο Χάρβεϊ να πάμε θέατρο παρέα. Μετά από εσάς. Μη Σκέλη, μετά από εσάς. Αμάν. Δόκτωρ Τσάμπλεϊ, είστε καλά? Καλά, φυσικά και είμαι καλά. Μόνο κλείσε την πόρτα, με ακολουθούν. Ποιος σας ακολουθεί? Δεν είναι δική σου δουλειά! Δεν είναι δική σου δουλειά! Το παράθυρο, Γούλσον, κλείστε την πόρτα. Με κλείστε την πόρτα, Γούλσον. Μη μ' αφήνεις μόνο μου, Γούλσον. Όχι, γιατρέ. Και πάρτε αυτό το Ντάουν από εδώ. Μη φεύγεις, Γούλσον, μη μ' αφήνεις. Μα είπατε... Πάρε την Τάτσερ στο τηλέφωνο, πάρε. Μάργρετ, δώσε τα ρούχα σε αυτόν τον Ντάουν και στείλτε τον γρήγορα κάτω. Μη φεύγεις, Γούλσον, μη μ' αφήνεις, μη μ' αφήνεις. Κυρία Δικηγόρος. Α, εδώ είστε, Dr. Τσάμπλεϊ. Γεια σου. Πρέπει να μιλήσουμε για κάτι σοβαρό. Πολύ σοβαρό. Πού μπορούμε να τα πούμε με την ησυχία μας? Όχι εδώ, κυρία μου, όχι εδώ. Ο γιατρός δεν σας στέλνει στο γραφείο του. Καθίστε, Dr. Τσάμπλεϊ, καθίστε, Μυρτώ. Καθίστε, Dr. Τσάμπλεϊ, καθίστε, Μυρτώ. Καθίστε, Γούλσον, κοντά μου, Γούλσον. Μη μ' αφήνεις μόνο μου, Γούλσον. Εδώ είναι οι σημειώσεις μου. Τα γεγονότα. Μπορώ να έρθω την προσοχή σας? Βεβαίως είναι καλό αυτό. Έχετε σκεφτεί ποτέ την πιθανότητα όντως να υπάρχει ο Χάρβεϊ? Τι πράγμα! Όχι, τι είναι αυτά που λέτε! Και όποιος τα σκέφτεται αυτά είναι διαθέσιμο! Μην με κοιτάτε έτσι, γιατρέ! Εγώ τα λέω! Εγώ γνωρίζω τον πατέρα μου! Παρ' όλα αυτά, η πελάτησά μου και ενάμωσα, κυρία Βέντε Λουίς Σίμον, στο γένος Ντάουτ, Ντάουτ, κατέθεσε ενόρκως ότι την πρωία της 20ης Νοεμβρίου, καθήμενη στην κουζίνα της οικίας της, ήκουσε να την καλούν ονομαστικά. Στρέψασα δε το βλέμμα, αντίκρισε κονικλό μέγα, χρώματος λευκού,
ονόματι Χάρβεϊ, να την κοιτάζει ασκαρδαμιχτή. Ασκατή. Ασκαρδαμιχτή. Αυτορή και παρακρίμα η γέφη, κατέβασε καντήλια δεινά, καθώς και εξαπτέρυγα αποκρούοντας τον εισβολέανός της και απήλθεν. Τι έκανε ο πώς της? Απήλθε. Και τι του είπε δηλαδή για να απέλθει? Τα καντήλια μου ετώνησε, δεν έχουν σημασία. Όχι, θέλω να μάθω τι του είπε και πως μπόρεσε να διώξει αυτό το πλάσμα από την κλινική της. Το σπίτι της θέλω να πω. Μην του πεις, συνάδελφε για τη μάνα μου, μην τολμήσεις. Λέγε λοιπόν μας έσκασες, τι του είπε? Στο διάλογο να πας. Εγώ. Στο διάλογο να πας, γιατρέ. Και έφυγε. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι, έχουμε ψευδορκία της κυρίας ή μήπως λύσεις στο πρόβλημά μας? Ζητώ και θέλω τη βασιλική σας άποψη. Βρεγούς. Και καθηγητά, το σας αναζητούσαμε παντού. Αχ, το Σάντερσον, πόσο καιρό που σας βλέπω και σας παρακαλώ, ξεχάστε ότι είπατε το απόγευμα. Είστε πολύ άξιος νέος, σας θέλω πίσω στην κλινική μου. Γιατί δεν το ακούσατε αυτό? Ναι, Μιχαήλ. Μπορείτε σας παρακαλώ να τακτοποιήσετε πάλι τα βιβλία μου. Μάλιστα. Τι μάλιστα, κοπέλα μου, τι μάλιστα. Σας παρακαλώ, γιατρέ, εδώ έχουμε πρόβλημα. Τι μάλιστα. Όχι. Πρέπει να κλείσετε το τρελό μέσα, γιατρέ, σας παρακαλώ. Όχι. Θέλω η κλινική να ξαναγίνει όπως ήταν πριν. Παμπαμ. Όλος ο καλός κόσμος μαζεμένος εδώ. Μαμά, εσύ τι κάνεις τώρα εδώ? Δεν θα περίμενες κάποιος στο ταξί? Ηρέμησε, θηκατέρα, είχα πάει να φέρω το μπουρνούζι του έργου. Γιατί κάθεστε όλοι εδώ? Νόμιζα θα τον κουράρατε. Κάθεστε, κυρία Σίμος. Ούτε με σφαίρες. Το μωρό μου δεν ψάχνουμε το Σαββατόβραδο. Εννοείται. Μην το ξεχασετε την καρέκλα σου και δίπλα μου. Καλά. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ στο τσάμπρι όλα τακτοποιημένα. Ναι, θα είναι. Κύριε καθηγητά, μπορώ να δώσω μια γνώμη? Παρακαλώ, γιατρέ, ελεύθερα. Τώρα μάλιστα, ο ψεύτης που σας έλεγα. Αυτός είναι. Λογικά. Μελέτησα την περίπτωση αυτού του τάου και κατέληξα στο συμπέρασμα ότι υπάρχει από παρεσθήσεις τρίτου βαθμού. Συνιστώ λοιπόν ανεπιφύλακτα πρώτον να του χορηγηθεί ο ορός 977, ο οποίος θα τον επαναφέρει στην πραγματικότητα. Δεύτερον, κατοίκον ανάπαυση. Και τρίτον, δεν υπάρχει τίποτα. Τα φρύδια που σας έλεγα. Όντως, τάκης, μυκτά. Νομίζετε, γιατρέ? Αυτή είναι η διάγνωσή μου. Μετά τη χορήγηση της έντεσης, δεν πρόκειται να ξαναδεί αυτό το κουνέλι. Την έχουμε χρησιμοποιήσει σε εκατοντάδες ψυχοπαθητικές περιπτώσεις. Μην ξαναπείτε τον αδερφό μου ψυχοπαθή, εντάξει. Δεν είχαμε ποτέ κάτι τέτοιο στην οικογένειά μας. Καλά, ρε μαμά, δουλευόμαστε και μεταξύ μας τότε. Τι τον φέραμε εδώ πέρα, ρε μαμά, τότε κάτσε κάτω. Και τι ήθελες να κάνω, φυγατέρα, να τον πείσω στη φυλακή, δεν γινόταν. Άλλωστε δεν είναι λάθος του γιου σου αυτό. Ποιος το περίμενε? Μέσα από μια ολόκληρη πόλη, ο Χάρβεϊ να ασχοληθεί με τον έργο. Σας παρακαλώ, μην πετάγεστε. Αν ο συγκεκριμένος ορός επαναφέρει τους ανθρώπους στην πραγματικότητα, ας το πάρει. Εκεί θέλουμε να επιστρέψει ο έργος. Ναι. Δεν νομίζω να δουλέψει στην περίπτωση του. Κύριε καθηγητά, και με την άδειά σας, πάντα δουλεύει. Σκοπός είναι να μην ξαναδεί το Χάρβεϊ. Αν ξαναεμφανιστεί, αναλαμβάνω εγώ. Καλά, θα με τρελάνεις τώρα, ρε μαμά. Μιλάς σαν να υπήρχε, δηλαδή για όνομα του Θεού. Μυρτώ, έχεις τόσα πολλά να μάθεις και εύχομαι να μην τα μάθεις. Εδώ είναι. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Καλέ μου, σου έχω φέρει το μπουρνούζι σου. Σε ευχαριστώ πολύ, Βέτα Λουίς. Λοιπόν, Dr. Τσάμλι, τι κάνουμε? Κάτι πρέπει να κάνουμε. Ασφαλώς. Και γρήγορα. Ναι, πρέπει. Γιατί δεν πάμε όλοι στο μπαρ του Τσάρλι για ένα ποτό? Έλβουτ, δεν έχεις να πας πουθενά, θα μείνεις εδώ. Ναι, θεία. Συμφωνώ και πλειοδοτώ. Ναι. Εσείς θέλετε να μείνω, εγώ να φύγω. Μ' αρέσουν οι συγκρούσεις, ζωηρεύουν τη συζήτηση. Γιατρέ, πώς τα πήγατε με το Χάρβεϊ? Stai fronte a te, o sole.
μόνος με τον ασθενή και παρακαλώ, περάστε όλοι έξω και όταν θα τελειώσω την κουβέντα μου θα σας φωνάξω τα τελέστα. Παρακαλώ, περάστε έξω. Περάστε όλοι έξω. Να τον ακούς τον γιατρό, αδερφέ. Ναι, αδερφή. Παρακαλώ, κύριε Ντάουν, καθίστε. Μετά από εσάς. Παρακαλώ, καθίστε. Μετά από εσάς. Ορίστε, καθίστε. Μπορώ. Όχι, ευχαριστώ. Κάτι άλλο να σας προσφέρω. Εσείς τι προτείνετε? Κύριε Ντάουν, τι άνθρωπος είστε. Τι σόι άνθρωπος είστε. Από πού κρατάει η σκούπια σας. Δεν σας έδωσα την κάρτα μου. Και πού στα κομμάτια ανακαλύψατε κάτι τέτοιο. Το Χάρβεϊ εννοείται, το Πούκα. Είναι αληθινά όσα μου είπατε. Το διαπίστωσα. Σας είπα ότι ο Χάρβεϊ είναι πολυτάλαντος, ότι μπορεί να κάνει προβλέψεις. Προβλέψεις? Ότι μπορεί ακόμα και να σταματήσει τα ρολόγια. Να σταματήσει τα ρολόγια? Και ποιος σκοπό? Παγώνει το χρόνο. Μπορεί να κοιτάξει επίμονα το ρολόι σας και να σταματήσει την ώρα. Εσείς να πάτε όπου θέλετε, με όποιον θέλετε, για όσο χρόνο θέλετε. Και όταν γυρίσετε, δεν θα έχει περάσει ούτε ένα λεπτό. Εννοείται ότι μπορεί. Ο Αϊνστάιν έχει ξεπεράσει το χώρο και το χρόνο. Ο Χάρβεϊ επίσης. Αλλά έχει ξεπεράσει και τις αντιρρήσεις. Και πείτε μου, κύριε Ντάουν, θα το έκανε αυτό για σας? Αυτό, να σταματήσει τα ρολόγια και να φύγετε? Είναι πρόθυμος ανα πάσα στιγμή. Αλλά δεν σκέφτηκα ποτέ να φύγω. Πάντα περνάω όμορφα. Όπου κι αν είμαι, με όποιον κι αν είμαι. Και τώρα εδώ μαζί σας διατρέχω. Όμορφα είμαι. Εγώ θα έφευγα. Να πάτε πού? Στο άκρο. Στο άκρο? Ναι, υπάρχει ένα εξοχικό στο άκρο. Σε ένα δάσος από δέντρα σποντάμου. Πράσινο, δροσερό, πανέμορφο. Είναι το αγαπημένο μου δέντρο. Θα πήγαινα εκεί με μια ήσυχη, μια νόμιμη, μια άγνωστη γυναίκα. Μια άγνωστη γυναίκα κάτω από ένα δέντρο. Ναι, δεν θα με ενδιέφερε καν το όνομά της. Θα ήμουν για αυτήν Στάδε και θα παράγγελνα και μια παγωμένη μπύρα. Της έλεγα πράγματα που δεν έχω πει ποτέ σε κανένα. Πράγματα που είναι βαθιά κλεισμένα εδώ μέσα. Και θα παράγγελνα καλή μια μπύρα. Όχι ουίσκι. Όχι, η μπύρα είναι καλύτερη. Κάτω από ένα δέντρο ίσως. Αλλά η κυρία μπορεί να ήθελε ουίσκι. Θα την άφηνα να μιλάει όσο θα μιλούσα εγώ. Μόνο θα ήθελα με το απαλό κατάλεπτο χεράκι της να μου χαϊδεύει το κεφάλι και να μου λέει «Τσαμενούλη μου, τσαμενούλη μου». Και πόσο θέλετε να κρατήσει αυτό? 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες άκρον μπύρα και τσαμενούλη. Βαρετό. Όχι, θα ήταν θαυμάσιο. Μου φαίνεται λάθος που δεν αφήνετε τη γυναίκα να μιλήσει. Μπορεί να έχει ενδιαφέροντα πράγματα να πει. Και όλη αυτή η μπύρα χωρίς ουίσκι. Και αυτό λάθος μου φαίνεται, αλλά δικές σας είναι οι εβδομάδες, ό,τι θέλετε τις κάνετε. Πείτε μου, κύριε Ντάουν, θα το έκανε αυτό για μένα? Δεν νομίζω ότι ο Χάρβεϊ είναι εναντίον της μπύρας. Αλήθεια, πού είναι τον είδατε? Εγώ! Την τελευταία φορά τον άφησα μαζί σας. Ναι, έχετε δίκιο. Θα με περιμένει σίγουρα στο μπαρ του Τσάρλι. Εκεί θα είναι. Πρέπει να πηγαίνω, αλλά πρώτα πρέπει να χαιρετήσω μερικούς φίλους. Κύριε Ντάουν, κανείς από αυτούς δεν είναι φίλος σας. Μόνο εγώ είμαι φίλος σας. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Και εγώ δικό σας φίλος. Κύριε Ντάουν, σας υποτιμούν. Και αυτή η αδελφή σας ακόμα. Αυτή έχει υπογράψει ένα χαρτί εδώ να σας κλείσουμε μέσα στην κλινική. Έχει ένα πληρεξούσιο στα χέρια της και έχει και το κλειδί του χρηματοκιβωτίου σας. Και όλα αυτά σε ένα απόγευμα. Ναι. Αυτή η βέτα είναι τσίπουνας, Κύριε Ντάουν, για όνομα του Θεού, δεν αγανακτείτε. Δόκτωρ Τσάμλι, η μητέρα μου συνήθιζε να μου λέει «Έλγουτ, παιδί μου», πάντα με έλεγε Έλγουτ. «Έλγουτ, παιδί μου, σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να είσαι ή πολύ ξύπνιος ή πολύ ευχάριστος». Ήμουνα για χρόνια ξύπνιος, αλλά συνιστώ το δεύτερο. Καλησπέρα σας. Μισκέλη. Ναι.
Χάρη ποτέ πιο θεϊκή δεν γνώρισε τούτο το κορμί. Οβίδιος πέμπτη ελεγία. Κορίτσι μου, είσαι αμαρτία. Αχ, κύριε Ντάου, ποτέ δεν ήμουν τόσο ευτυχισμένη. Το ίδιο και εγώ. Τελικά το κόλπο με το κούνελο δουλεύει. Εμένα η Κέλλη δεν με φίλησε ποτέ. Ο Οβίδιος, κύριε, είναι ο αγαπημένος μου ποιητής. Τέτοιο βλήμα που είσαι. Δίνε το τώρα ρε. Μας τα χέρια στο κύριο. Τι πράγμα. Ζήτησε του συγγνώμη αμέσως. Αυτό το παλαβό. Βίλσον! Συγγνώμη κύριε, η πόρτα είναι από εκεί. Για χαπίπι, για λελέλη, έφυγες με το κουνέλι. Μετά από εσάς. Κύριε Ντάουν, να σας ρωτήσετε κάτι ακόμα. Έρχονται συχνά οι γυναίκες που σας φυλάνε όπως έκανε προηγουμένως η Μις Κέλλη. Κάθε τόσο. Μάλιστα τις ενθαρρύνω κιόλας να το κάνουν. Στον διάβολο λοιπόν η ευπρέπεια. Αυτό το κουνέλι το θέλω κι εγώ. Δόκτωρ Σάντερσον! Δόκτωρ Σάντερσον! Και καθηγητά, Πείτε τους να έρθουν όλοι μέσα. συμφωνείτε με τη διάγνωσή μου. Πείτε τους να έρθουν μέσα και θα τα πούμε. Μυρτώ, κυρία Σίμον, κυρία Κάφνεϊ, ελάτε μέσα σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, Δόκτωρ Τσάμλεϊ, όλα τακτοποιημένα. Ναι, εγκρίνω λοιπόν να του χορηγήσουμε τον όρο 977. Σας ευχαριστώ κύριε καθηγητά. Ακούσατε, μαμά θα γλιτώσουμε και από το Bugs Bunny επιτέλους. Όμως, αυτός ο όρος προκαλεί μια βίαιη αντίδραση. Θα πρέπει να πάρουμε τη συγκατάθεσή του. Είστε σίγουροι ότι θα μας τη δώσει? Φυσικά, να το ζητήσω. Και να παρνηθεί το κουνέλι. Πολύ αμφιβάλλω, πολύ αμφιβάλλω. Γιατρέ, ελάτε να σας πω. Σιγά μην τον ρωτήσουμε κιόλας. Πατήστε το εκεί πέρα, να τελειώνουμε. Κύριε Ντάουν, ο όρος 977 θα σας έκανε καλό. Τον θέλετε? 977. Ακριβώς. Πρόκειται για ενέσιμο όρο. Ναι, με τον οποίο δεν θα ξαναδείτε το κουνέλι. Ναι. Παρά μόνο τις ευθύνες και τις υποχρεώσεις σας. Σας έχω εμπιστοσύνη, γιατρέ. Αν συναντήσω κάποιον που το χρειάζεται, θα το συστήσω αμέσως. Όμως εγώ δεν τον έχω ανάγκη. Τα ακούσατε? Με αυτό θα πρέπει να συμφιλιωθούμε. Όχι με. Βαβέ, παπέλια τατέ. Ορίστε. Βέτα Λουίζα, αυτό θέλεις. Έλγουτ, καλέ μου. Είσαι η μεγάλη μου αδυναμία. Θα μπορούσα να κάνω τα πάντα για σένα. Όμως άκουσέ με, ο Χάρβερ σε γελιοποιεί. Μην το επιτρέψεις αυτό. Δεν θα το επιτρέψω, Βέτα. Ο Έλγουτ, θα μπορούσες να γίνεις επιτυχημένος. Θα μπορούσες να είσαι μέρος της Επιτροπής των Υδάτων. Αύριο κιόλας το πρωί θα πάω παρέα με το Χάρβερ να γραφτούμε. Αύριο, μακάρι να μην ξανακούσω άλλο αύριο. Τουλάχιστον όσο εγώ και η Μυρτώ θα μένουμε στο σπίτι με αυτό το κουνέλι. Οι φίλοι μας δεν μας επισκέπτονται πια. Δεν έχουμε κοινωνική ζωή. Δεν έχουμε ζωή γενικώς. Αλλά εσένα μάλλον δεν σε ενδιαφέρει. Δεν σε ενδιαφέρει, θύε. Βέτα, τι λες. Πάντα με ενδιαφέρε η αδερφή μου να έχει αυτό που χρειάζεται. Αυτό που έχει ανάγκη. Αυτό θέλεις, Βέτα. Καλά λοιπόν. Δόκτωρ Σάντερσον. Ελάτε μαζί μου κύριε Ντάου. Οι υπόλοιποι σας παρακαλώ περιμένετε εδώ. Δεν θα χρειαστούμε παρά μόνο λίγα λεπτά. Βέτα! Πέσε παρακαλώ στο δόκτωρα Τσάμλι να δώσει χαιρετίσματα από εμένα στο φιλαράκι. Δόκτωρ Σάντερσον, δεν θα μπορούσαμε. Τι! Τίποτα. Ελάτε μαζί μου, Μις Κέλλη. Θα σας χρειαστώ. Παρακαλώ κύριε Ντάου. Μετά από εσάς. Μις Κέλλη, μετά από εσάς. Ο Δόκτωρ Τσάμλεϊ δεν θα αργήσουμε πολύ. Καθίστε με κανείς. Ευχαριστώ κύριε Κάφνη. Ο Δόκτωρ Τσάμλεϊ δεν θα αργήσουμε πολύ. Εμείς. Περάστε, τι θέλετε. Α, εδώ είσαι κυρία.
κατέβηκε ταξί χωρίς πληρώσει εμένα. Συγγνώμη, ξεχάστηκα. Πόσο κοστίζει? 2,75. Μισό λεπτό. Όχι, όχι. Ψεύτικο είναι. Πού είναι το πορτοφόλι μου? Είμαι σίγουρη ότι το είχα μαζί μου. Μυρτώ, έχεις απάνω σου χρήματα? Τα χάλασα. Μου έδωσε ο θείος κάτι ψηλά, αλλά τα χάλασα για να φτιάξω το μαλλί για το πάρτι. Κυρία Γκάφνερ, έχετε εσείς? Λυπάμαι, έχω μόνο μία επιταγή. Όχι επιταγή. Τετέλη επιταγή. Φαντάστηκα. Σας παρακαλώ, μπορείτε να περιμένετε να σας πληρώσει ο αδελφός μου? Είναι εκεί μέσα και του κάνουν μια ένεση, δεν θα αργήσει. Το αδελφό το κυρία έχει εκεί μέσα και το χτυπάει το ένεση. Κατάλαβα. Ναι, αλλά δεν θα αργήσει. Τέλει λεφτά μου τώρα. Σας παρακαλώ, άλλωστε πρέπει να περιμένετε για να μας γυρίσετε πίσω στην πόλη. Αν δεν με πληρώσει το κυρία, έφυγα. Και καθίσει το κυρία μέχρι 6 πρωί. Περιμένει το λεωφορείο. Αγύριστο κεφάλι. Μα τι θέλετε επιτέλους? 2,75. Το απόφαση δική σας. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο παραλογισμό. Έλγουτ! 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 Επιστρέφω αμέσως. Ναι, Βέτα. Έλγουτ, καλέ μου, μπορεί να δώσεις στον κύριο 2,75. Ούτε σέντς παραπάνω, ήταν αγενής. Γεια σας. Λέγομαι Έλγουτ Πιντάου. Το όνομά σας? Μπαρούνι. Μπαζίλη Μπαρούνι. Κύριε Μπαρούνι, ορίστε κάτω. Από εδώ είναι η αδελφή μου, Βέτα Λουίς. Και από εδώ φίλη και δικηγόρος της οικογένειας, κυρία Μέρι Γκάφνερ. Μένετε καιρό εδώ? Μένει πολύ καιρό εδώ, αλλά μην το πείτε πουθενά. Α, σας αρέσει η δουλειά σας, κύριε Μπαρούνι? Μ' αρέσει. Εγώ οδηγεί 15 χρόνια για εξπρές και αδερφό μου οδηγεί 12 χρόνια για το άλλο, Σπίντεξ. 2 αδέρφια σε 2 διαφορετικές εταιρείες. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι. Κύριε Μπαρούνι, θέλετε να έρθετε ένα βράδυ παρέα με τον αδελφό σας σπίτι μου να σας κάνουμε το δείπνο? Μένω παρέα με την αδελφή μου και την γλυκύτατη ανιψιά. Αμέ. Πότε? Μπορεί μόνο αύριο. Όλο την υπόλοιπη εβδομάδα έχει δουλειά. Αύριο λοιπόν, θα περάσουμε υπέροχα. Βέτα Λουίς, τι λες? Νομίζω ότι ο κύριος Μπαρμπούνι έχει δικούς του φίλους. Μπαρούνι! Να όμως που δεν φτάνουν. Έλγουτ, ο γιατρός περιμένει και είναι αγένεια. Είναι αγένεια, θεία. Ναι, έχετε δίκιο. Ορίστε κύριε Μπαρούνι, κρατήστε τα ρέστα. Εγώ πρέπει να πηγαίνω. Γλυκύτατο άνθρωπο. Θα μπορούσατε να περιμένετε, κύριε Παπαρούνι μου. Μπαρούνι, Μπαζίλη, Μπαρούνι. Εντάξει. Όχι κυρία. 15 χρόνια κάνω αυτό το διαδρομή. Το έχω φέρει εδώ το άνθρωπο να πάρει το φάρμακο. Και το έχω γυρίσει πίσω αφού πήρε το φάρμακο. Πιστέψτε με, το αλλάζει. Το ελπίζω, κύριε Μπαστούνι μου. Μπαρούνι, Μπαζίλη, Μπαρούνι. Πλάκα κάνει κυρία. Όταν έρχεται εδώ το άνθρωπο, κάθεται πίσω και καίρεται το βόλτα. Με μιλάει το άνθρωπο, κυρία. Κάποια φορά σταματάει με το άνθρωπο και βλέπουμε ηλιοβασίλεμα ή κοιτάμε το πουλί. Το ποιο? Με το καλή έννοια το πουλί, κυρία. Τσίου τσίου. Με το καλή έννοια. Όταν δεν υπάρχει πουλί τσίου τσίου, βλέπουμε βροχή και σύννεφο. Και διπλάκα με το άνθρωπο. Και πάντα παίρνει μεγάλο φιλοδόρημα. Αλλά μετά, οχοχο. Μετά, οχοχο, τι θέλετε να πείτε? Μετά, μόνο παρατηρήσει. Κάθεται μπροστά και φωνάζει το άνθρωπο να προσέχει φώτα, να προσέχει φρένα, να προσέχει διασταυρώσει. Γκαμότι! Μοιάζει το άνθρωπο βιαστή. Δεν εμπιστεύεται ούτε εμένα ούτε ταξί. Και με ίδιο οδηγό, ίδιο ταξί, ίδιο διαδρομή, ίδιο Μπαζίλη Μπαρούνι. Δεν έχει πλάκα και φιλοδόρημα όχι. Ο αδελφός μου θα σας έδινε. Είναι πολύ ανοιχτοχέρης. Πάντα ήταν, κύριε Μπουσγούνι μου. Μπαρούνι! Μπαζίλη Μπαρούνι! Όχι κυρία. Μετά το ένεση. Τι, πεθαίνει? Όχι.
Μετά το έλεση γίνεται σκέτο άνθρωπο. Και το σκέτο άνθρωπο ξέρει το κυρία τι μπάσταρντο είναι. Με το κακή έννοια το μπάσταρντο, κυρία. Με το κακή έννοια. Μουα! Κάρικα για το γνωριμία, κυρία. Μπαζίλ, Μπαρούνι και δεν τα περιμένει. Μόρτιν τούτο. Έλγουτ! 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 Θέλω να φύγουμε τώρα. Τι πρόβλημα υπάρχει? Δεν θέλω να του κάνω την ένταση. Α, δεν ξέρετε τι θέλετε, μου φαίνεται. Πρώτοι εσείς δεν απόλυψατε το κουνέλι. Τι σας πείραξε ο Χάρβεϊ? Μου λέτε, αν εγώ και η θυγατέρα μου δεν έχουμε πρόβλημα να μένουμε στο σπίτι μαζί του. Τι λες, μαμά, εγώ έχω πρόβλημα. Πάψε, θυγατέρα, πάψε. Δεν σας ζητήσαμε να μας επισκέπτεστε. Σπίτι μας είναι, δεν είστε υποχρεωμένοι. Έλμουντ, θέλω να φύγουμε από εδώ. Δεν έπρεπε να έχουμε πατήσει το πόδι μας ποτέ εδώ. Η Βέτα Λουίζ είναι κατάκοπη. Πέρασε πολλά σήμερα. Όλα δεν πάνε να κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ επιστρέφω στην πόλη και δεν ξαναθυσιάζω τον ύπνο μου όσο μεγάλο κι αν είναι το ζώο. Ναι, ναι. Έλα, Έλμουντ, ετοιμάσου. Μισό λεπτό να πάρω τα πράγματά μου, Βέτα. Το πορτοφόλι μου. Το πορτοφόλι μου ήταν μες στην τσάντα μου. Θα μπορούσα να πληρώσει εγώ τον ταξιτζή. Ο Χάρβεϊ. Ναι, καλά. Ο Χάρβεϊ, θυγατέρα. Ο Χάρβεϊ. Έλα. Πάμε, έλα, Έλγουτ. Πρέπει να πάρουμε το λεωφορείο να κατέβουμε στην πόλη. Ο κύριος Κουσγούνης έφυγε. Μπαρούνι, Μπαζίλ, Μπαρούνι. Δεν έφυγα, εδώ είμαι. Και θα σας γυρίσει στο πόλη, κυρία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπαστούνι μου. Μπαρούνι! Αμάκια μου, Δόκτωρ Σάντερσον, Μις Κέλλη, Δόκτωρ Τσάμλι, καλή σας νύχτα. Έλγουτ! Δόκτωρ Τσάμλι, παρακαλώ. Στέκεστε στον δρόμο. Πού ήσουν, φιλαράκι? Σε έψαχνα όλη μέρα.